λέγαμε, στις γυναίκες. Η ισότητα των δύο φύλων κατοχυρώθηκε πρώτα νομοθετικά. Εν συνεχεία η κοινωνία, οι πολίτες, οι άνδρες και οι γυναίκες εκλήθησαν να εστερνιστούν και να συνειδητοποιήσουν τα οριζόμενα από το Σύνταγμα και τους νόμους. Στην Ελλάδα η τομή στην υπόθεση της ισότητας έγινε το 1975 με τη συνταγματική κατοχύρωση της ισότητας και της ισονομίας. Η θεωρητική έτσι κι αλλιώς συνταγματική επιταγή υλοποιήθηκε τη διετία 1983-84 με δύο ρηξικέλευτα νομοθετήματα, το νόμο 1329 του 83 για το νέο οικογενειακό δίκαιο και το νόμο, τον πολύ αγαπητό νόμο στις γυναίκες θα λέγαμε, το νόμο 1414 του 84 για την ισότητα των δύο φύλων σε εργασιακά θέματα. Αυτά έτσι σε γενικές γραμμές για τα πράγματα στην Ελλάδα από άποψης ισότητας και κατοχύρωσης αυτής. Καλεσμένη σήμερα εδώ στην εκπομπή, στο δεύτερο μέρος της εκπομπής, η κυρία Σωσό Ιμανίδου, η οποία είναι πρόεδρος του Λυκείου Ελληνίδων, ζωντανά κοντά μας εδώ, να μου κρατήσει και συντροφιά από την πλευρά του σαλονιού που έχουμε, γιατί απέναντί μου έχω 8 ολόδροσα παιδιά. Τα νιάτα, το αύριο, το μέλλον αν θέλετε, γι' αυτό που λέγεται και γυναικεία υπόθεση. Αυτοί που καλούνται πια μετά από εμάς να γράψουν τη δική τους ιστορία, το δικό τους μέλλον στα πράγματα. Η κυρία Σωσό Ιμανίδου, όπως είπα, που είναι πρόεδρος του Λυκείου Ελληνίδων Σερών, και με αφορμή παίρνοντας ότι η κυρία Καλλιρόη Παρέν Σιγανού, τι κυρία, έχει πεθάνει βέβαια, η Καλλιρόη Παρέν Σιγανού λοιπόν, χωρίς κυρία, μια και στους νεκρούς δεν μπαίνει αυτός ο τίτλος, ήταν η πρώτη δημοσιογράφος γυναίκα και στη συνέχεια ίδρυσε το Λύκειο Ελληνίδων. Ναι. Κυρία Ιμανίδου, σας καλωσορίζω στην εκπομπή. Ευχαριστώ πολύ που είστε σήμερα εδώ μαζί μου και θα κουβεντιάσουμε για όλα. Και ιδιαίτερα για τις σεραίες φεμινίστριες. Έχετε πολλά στοιχεία, έχετε πολύ υλικό. Ορισμένα, όχι πολύ. Αρκετό, να ενημερώσουμε και τις κυρίες της πόλης που δεν ξέρουν για κάποιες γυναίκες που πρωτοστάτησαν στο παρελθόν. Οι σεραίες είναι πάντα στην πρωτοπορία. Ναι, και είχαν μία δράση. Ακριβώς. Και επέτυχαν κάποια πράγματα πολύ πριν από εμάς. Όπως έχουμε και το μέλλον από εκεί, τα παιδιά που θα πετύχουν κάποια άλλα πράγματα μετά από εμάς. Παιδιά, θα ήθελα, ξεκινώντας έτσι, στην τύχη από εκεί επάνω, από την Αγγελική, θα σας λέω με τα μικρά ονόματα, είστε και πολλοί, την Αγγελική ή την Αγγελικούλα, όπως συνηθίζω να την αποκαλώ. Αγγελική, την δραστήρια πρόεδρο του Τρίτου Λυκείου Σερών, του 15 μελούς, έτσι, είσαι και πρόεδρος Αγγελική. Σε ευχαριστώ πολύ, με βοήθησες ως προς το να μαζευτούμε εδώ, να έρθουν και τα άλλα τα παιδιά. Θα ήθελα να μου πεις τι γιορτάζουμε σήμερα. Σήμερα γιορτάζουμε, τιμούμε μάλλον καλύτερα, κάποιες γυναίκες που αγωνίστηκαν και πέσανε το 1857. Ήταν η πρώτη γυναικεία απεργία που έγινε. Καλύτερα, μετά τη βιομηχανική επανάσταση, βλέπουμε ότι η γυναίκα αρχίζει και αφυπνίζεται. Ζητάει ίσα δικαιώματα στην εργασία, ζητάει και αυτή να μπορεί να μορφώνεται και ζητάει δικαιώματα με τον άνδρα, να έχει τα ίδια δικαιώματα με τον άνδρα. Στην Γαλλία πρώτα άρχισαν και στην Αγγλία να δημιουργούνται τα πρώτα φεμινιστικά κινήματα το 1848 και στην Αμερική. Στην Αγγλία έχουμε τις λεγόμενες σουφραζέτες. Στην Αμερική το 1857, όπως και είπα πιο πριν, έγινε η πρώτη απεργία γυναικών, εργατριών, ήταν οι φάντριες, οι οποίες βγήκαν στους δρόμους να φωνάξουν, να διεκδικήσουν ισομισθία, καλύτερους όρους εργασίας, γιατί το ωράριο ήταν δυσβάσταχτο για τις γυναίκες και δεν πληρώνονταν φυσικά όπως οι άνδρες. Οι συνθήκες ήταν πάρα πολύ άσχημες για αυτές. Εκείνη η απεργία είχε βαφτεί κυριολεκτικά στο αίμα. Τις γυναίκες αυτές αποφασίσαμε λοιπόν να τις τιμάμε την 8η Μαρτίου. Η απόφαση αυτή, από ό,τι ξέρω, πάρθηκε το 1910
σε μια διεθνή συνδιάσκεψη στη Κομπεχάγη που έγινε όλων των γυναικών. Προσωπικά θεωρώ ότι η γιορτή της γυναίκας δεν πρέπει να υπάρχει μονάχα μία μέρα, πρέπει να υπάρχει ολόκληρες τις μέρες, αλλά πρέπει και να αλλάξει ο σκοπός αυτής της γιορτής. Σκοπός είναι το να τιμάμε τις γυναίκες, να έρθουμε σε περισυλλογή και όχι το να γλεντάμε και τα διάφορα άλλα που γίνονται. Είστε αντίθετοι εσείς με αυτό βλέπω, ως προς τη διασκέδαση τη βραδινή. Θα διασκεδάσετε εσείς απόψε, η νεολαία, οι γυναίκες? Εμείς σαν νεολαία που είμαστε και σαν υποψήφοι που είμαστε οι περισσότεροι ας πούμε εδώ, δυστυχώς δεν μπορούμε να διασκεδάσουμε, αλλά και πάλι και να είχαμε χρόνο, προσωπικά δεν θα διασκέδασα. Δεν θα διασκέδασα γιατί δεν πιστεύω ότι αυτή η μέρα είναι για να διασκεδάζουν. Δηλαδή η ισοτιμία των δύο φύλων δεν μπορούμε να την περιορίσουμε στο ότι είναι απελευθέρωση τελείως από το σπίτι. Αυτό εγώ το θεωρώ ασυδοσία. Το να διαφορεί κανείς για το σύζυγο και την οικογένεια κτλ. Λοιπόν, Αγγελική, με δικαιώνεις ως προς την απόφασή μου σήμερα σε αυτή την εκπομπή να έχω νέους ανθρώπους, ιδιαίτερα νέους, για να ακούσουμε τις απόψεις τους. Που πολλές φορές, πραγματικά εσείς οι νέοι, γιατί δεν ξέρω, πιστεύω πάρα πολύ σε εσάς παιδιά, μας βάζετε καπάκι, τους μεγάλους. Γιώργο, εσείς, τα αγόρια, πώς βλέπετε τη σημερινή μέρα, τι σημαίνει για εσάς τους νεαρούς, τους άντρες? Εγώ προσωπικά υποστηρίζω στην ισότητα των δύο φύλων και δεν θα ήθελα, ας πούμε, δηλαδή, να σταματήσει αυτή η μέρα, δηλαδή να εξαφανιστεί. Πιστεύω ότι η ισότητα των δύο φύλων είναι πολύ καλό και για τον άντρα και για τη γυναίκα, γιατί τόσο το ένα όσο και το άλλο φύλο βοηθάνε τόσο μέσα στους κόλπους της οικογένειας όσο και μέσα στους κόλπους της κοινωνίας. Πιστεύω δηλαδή ότι είναι ένα πάρα πολύ καλό είναι ένα προνόμιο δηλαδή για την κοινωνία μας. Μάλιστα. Πιστεύεις δηλαδή στην ισότητα των δύο φύλων? Πιστεύω, ναι. Ελπίζω, Αγγελική, η επιλογή να μην έγινε με κριτήρια με όσους συμφωνούν μαζί μας. Ήταν ελεύθερη, free. Δεν ήξερα τις απόψεις των παιδιών που είχαν, τι απόψεις είχαν ας πούμε, για την ισοτιμία των δύο φύλων. Απλά ήρθαμε εδώ πέρα για να πούμε τις σκέψεις μας. Πάντως, έτσι, για να μην φοβηθούν οι νεαροί μας, αν έχουν και αντίθετη άποψη, εμείς ευχαρίστως θα τη φιλοξενήσουμε, αλλά με επιχειρήματα. Βέβαια, μπορούμε να τη δεχτάσουμε. Λοιπόν, ναι. Ήθελα να πω και εγώ κάτι. Είσαι ο Κωνσταντίνος. Είμαι ο Κωνσταντίνος, ναι. Πιστεύω ότι η μέρα της γυναίκας δεν πρέπει να γιορτάζεται μόνο σήμερα, ας πούμε μόνο 8 Μαρτίου. Πιστεύω ότι η γυναίκα είναι ένα να πω κοινωνικό, ένα ανθρώπινο, το οποίο πρέπει να γιορτάζεται και να τιμάται κάθε μέρα. Εκτός από 8 Μαρτίου. Δηλαδή, εγώ είμαι κατά το ότι σήμερα ειδικά γιορτάζουμε τη γυναίκα και σήμερα η γυναίκα θα βρει την ευκαιρία να πάει να γλεντήσει, θα πάει να βγει έξω, να κάνει κάποια πράγματα τα οποία δεν θα έκανε μια άλλη μέρα. Βέβαια, αυτή η μέρα δεν επελέγει για να γλεντούν οι γυναίκες. Είναι μια ημέρα αναφοράς και μνήμης. Σε κάποιες γυναίκες, όπως είπε πριν η Αγγελική, που αγωνίστηκαν και πολλές έδωσαν και τη ζωή τους. Ναι, όμως, για να απολαμβάνουμε κάποια προνόμια εμείς. Αλλά βέβαια, όσοι συνήθως, όπως συμβαίνει και με όλες τις γιορτές, εδώ να πάρουμε τη γιορτή του Πολυτεχνείου, που είναι από τις κοντινότερες σε εσάς, έχει καταντήσει να είναι ένα υπαίθριο σουβλατζίδικο, από ό,τι λένε. Αυτή που είναι στην σίγουρα Αθήνα. έτσι είναι. Έτσι, επόμενο είναι μετά από χρόνια και αυτή η γιορτή να έχει χάσει τον πραγματικό της στόχο και το σκοπό για τον οποίο γίνεται. Απλώς δεν είναι γνωστό στο ευρύ κοινό το ότι τι γιορτάζεται σήμερα. Απλώς λένε ότι σήμερα τιμάται η γυναίκα. Γιατί να τιμάται η γυναίκα? Είναι οι λόγοι που ανάφερε η Αγγέλα, αλλά ήθελα να επισημάνω αυτό το πράγμα, ότι η γυναίκα πρέπει να τιμάται κάθε μέρα. Κωνσταντίνα, ξέρεις ότι έχουν και οι άντρες γιορτή? Αυτό δεν το ήξερα, ειλικρινά. Έχετε μία γιορτή κάπου εκεί προς το καλοκαίρι, αλλά δεν τη γιορτάζετε. Εγώ πιστεύω ότι εμείς οι άντρες πρέπει Ελπίζω να μην χρειαστεί να φτάσετε στη δύσκολη θέση τη δική μας για να έχετε κάποιες γιορτές για να σας θυμούνται. Δεν πιστεύω ότι είναι δύσκολη θέση της γυναίκας. Οι γυναίκες έχουν περάσει από πολλές δυσκολίες. Κυρία Σωσό, μπορείτε να πάρετε μέρος στη συζήτηση, γιατί τώρα μπλέξαμε την νεολαία. Βέβαια, ναι, είστε και μητέρα, είστε γυναίκα και δεν είναι ανάγκη με την ιδιότητα της Προέδρου του Λυκείου. Όχι, ασφαλώς. Σαν γυναίκα. Εξάλλου, το είπαμε από την αρχή ότι ήρθαμε τρεις ιδιότητες και με τρεις ιδιότητες θα μιλήσω. Πρώτον, σαν Πρόεδρος του Λυκείου για να αναφερθώ στην Καλλιρόη Παρέ. Δεύτερον, σαν Σερέα για να αναφερθώ στο κίνημα μέσα στις αίρες, στο γυναικείο κίνημα. Και τρίτον, να εκφράσω και κάποιες προσωπικές απόψεις. Σας ακούμε. Από όπου θέλετε αρχίστε. Θα έχετε πολλά ενδιαφέροντα να μας πείτε. Θα ήθελα πάρα πολύ να σταθούμε και στις γυναίκες αιρές που έχουν παίξει ένα ρόλο σε αυτό που λέγεται φεμινιστικό κίνημα. Οπωσδήποτε. Να αρχίζαμε πρώτα, μια και αναφέρθηκε από την κυρία Παρέν, την κυρία Σιγανού Παρέν. Γιατί μετά θα προχωρήσουμε στα άλλα θέματα.
Λοιπόν, ήθελα να πω ότι τον Ιούνιο έγιναν τα αποκαλυπτήρια της μιας πρωτομής που στήθηκε για να τιμηθεί η Καλλιρόη Παρέν, η οποία θεωρείται ότι είναι μια ή η γυναίκα που άνοιξε το δρόμο προς την καταξίωση των Ελληνίδων γυναικών. Είναι η πρώτη γυναίκα δημοσιογράφος στην Ελλάδα και στις 8 Μαρτίου 1887, δεν ξέρω τη σύμπτωση της ημερομηνίας σε τι οφείλεται. Αυτό εγώ πρέπει να το κρατήσω καλά στη μνήμη μου, ότι η Καλλιρόη Παρέν Σιγανού ήταν η πρώτη δημοσιογράφος γυναίκα. Ακριβώς. Και ότι στις 8 Μαρτίου του 1887 κυκλοφόρησε την εφημερίδα των Κυριών. Την πρώτη αποκλειστικά γυναική εφημερίδα και μέσα από τις σελίδες της βέβαια ξεκίνησε τον μακρύ και δύσκολο αγώνα για την κατάκτηση της ισότιμης θέσης της Ελληνίδας μέσα στην κοινωνία. Πάλεψε για το δικαίωμα των Ελληνίδων στη μόρφωση. Πίστευε ότι μόνο με την παιδεία κερδίζεται ο αγώνας. Και μάλιστα έναν Μάρτιο πάλι του 1909 στην εφημερίδα της, στο κύριο άρθρο, γράφει: «Οι φραγμοί πίπτουν, τα κάγκελα τα σιδερένια θράβονται και ο δρόμος μετεμποδίων γίνεται ελεύθερος. Μάλιστα, τον οποίον ο λίγων κατ' ο λίγων είχαν ανοίξει οι γυναίκες, αρχίζει να γίνεται ελεύθερος. Δεν υπάρχει πλέον μετρημένο και περιορισμένο φως αναπτύξεως και πρόοδου για τας γυναίκας, επειδή είναι γυναίκες». Το 1911 ιδρύει το Λύκειο Ελληνίδων, στο οποίο αφιέρωσε τη ζωή της και μέσα από το οποίο υλοποίησε τα οράματά της ως πρόεδρος του, που ήταν από το 1911 από την ίδρυσή του μέχρι το θάνατό της το 1940. Και στο καταστατικό του Λυκείου των Ελληνίδων έταξε ως σκοπό, πρωταρχικό σκοπό έβαλε, τον μεταξύ των γυναικών, των γραμμάτων, των επιστημών και τεχνών και εν γέννη ανωτέρας μορφώσεως μητέρων και παιδαγωγών σύνδεσμων προς εξυπηρέτηση του φύλου των, προς υπεράσπιση και προστασία αυτών, και στη συνέχεια βάζει και προς αναγέννηση και διατήρηση των ελληνικών εθήμων, παραδόσεων, ελληνικών χωρών, ασμάτων κλπ. Σε αυτό που λέγεται Λύκειο Ελληνίδων, και έτσι μέσα από το Λύκειο διασώζουμε πραγματικά πολλά πράγματα από την παράδοσή μας. Να λοιπόν που οι γυναίκες πολλές φορές, πάρα πολλές φορές έχουν γράψει ιστορία. Έχουμε και παραδείγματα στις Σέρρες όμως, κυρία Ιμανίδου. Ναι, πραγματικά. Έχουμε παραδείγματα και στις Σέρρες. Και βρίσκομαι στην πολύ ευχάριστη θέση να μιλήσω γι' αυτό, έχοντας στα χέρια μου ένα φωτοντίγραφο που είχε την ευγενή καλοσύνη να μου παραχωρήσει η κυρία Μόσχου και την ευχαριστώ ιδιαίτερα γι' αυτό. Είναι ένα φωτοντίγραφο από το Μακεδονικό ημερολόγιο του κυρίου Σφενδόνη, είναι γνωστό ιστορικός, του 1935. Σε αυτό το ημερολόγιο, θέλετε να το δείξετε, απλά να διαβάσω ορισμένα, γιατί είναι πολλά αυτά που γράφονται, αναφέρει τη φεμινιστική κίνηση στην πόλη των Σερών. Και γράφει: «Είναι γνωστόν ήδη στην Ελλάδα ότι κατά τα τελευταία χρόνια στα Σέρας, στην ωραία και πολυπαθή πόλη της Ανατολικής Μακεδονίας, σημειώθη μια φεμινιστική κίνηση με μορφή απροσδόκητων». Τώρα, τα άλλα, να μην σας τα διαβάσω, ναι, αναφέρονται σε ποια κυρία. Απλά θα προχωρήσω στις δηλώσεις τις οποίες έκανε η κυρία Αργυριάδου, η κυρία Ιουλία Αργυριάδου, γνωστή Σεραία, σύζυγος του γιατρού Οδυσσέα Αργυριάδη, που είχαν μία κλινική στην οδό Μεραρχίας, εκεί που είναι σήμερα το επιμελητήριο, το σημερινό επιμελητήριο. Δεν υπάρχουν βέβαια στη ζωή και οι δύο, να πούμε. Η κυρία Γρηγοριάδου, από ό,τι έμαθα χθες, δεν υπάρχει βέβαια στη ζωή, αλλά έδωσε σε ηλικία 90 ετών μία συνέντευξη. Νομίζω ότι το αρχείο αυτό το έχει ο κύριος Καφταντζής. Και ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να το ζητήσουμε να τα μαζέψουμε όλα αυτά. Ό,τι αφορά εμάς τις γυναίκες, να τα συγκεντρώσουμε πραγματικά. Πολύ καλή πρόταση αυτή, κυρία Ιμανίδου. Ναι. Και εγώ θα βοηθήσω όσο μπορώ. Ναι, γιατί έχουμε αξιόλογες γυναίκες στις Σέρρες. Φέρει πριν την Καλλιρόη Παρέν διαδέχθη η Άννα Τριανταφυλλίδου. Η Άννα Τριανταφυλλίδου είναι μια πολύ αξιόλογη γυναίκα. Σοφή Ελληνής αποκαλείται. Έχει τιμητικές διακρίσεις πάρα πολλές. Αγωνίστηκε, την διαδέχθηκε στην Προεδρία του Λυκείου των Ελληνίδων. Αυτή είναι η αιτία που έγινε και Λύκειο στις Σέρρες. Αλλά δεν μπορούμε τώρα να μιλήσουμε για μια αξιόλογες. Είδατε, αυτή την έχει τιμήσει, καθώς και την Ευθαλία Αδάμ την έχουν τιμήσει και στη ΣΠΕ. Στη Σεραϊκή Προσωπογραφία, αν προσέξετε, είναι μέσα αυτές οι δύο Σεραίες, μεγάλες γυναίκες, Σεραίες δέσποινες θα έλεγα. Και τώρα να αναφερθούμε λιγάκι στο φεμινιστικό κίνημα και μετά να πούμε και κάτι άλλα πράγματα που κάνουν οι Σεραίες γυναίκες. Λοιπόν, να αφήσουμε την κυρία Αργυριάδου να μας πει για τη φεμινιστική κίνηση μέσα από μια συνέντευξη που έδωσε όταν ξεκινούσε να εκπροσωπεί στην Ελλάδα σε ένα συνέδριο υπέρ των δικαιωμάτων της γυναικών στην Κωνσταντινούπολη. Πήγαινε με την κυρία Άβρα Θεοδωροπούλου και λέει ότι η φεμινιστική κίνηση στην πόλη μας χρονολογείται από την άνοιξη του 1928.
Βλέπετε, είναι πολύ παλιά. Πολύ παλιά. Αρκεί να σκεφτούμε ότι στην Ελλάδα οι γυναίκες άρχισαν να ψηφίζουν το 1952. Ναι, αλλά δείτε εδώ τι έγινε. Ναι. Και για να τα γράφουνε, σίγουρα είναι έτσι. Και η κυρία Αργυριάδου ήταν μετά τον πόλεμο δημοτική σύμβουλος. Ναι. Η πρώτη. Και όχι μόνο στις Σέρρες, θέλω να πιστέψω ότι είναι από τις πρώτες στην Ελλάδα. Και αυτό πρέπει να το διερευνήσουμε. Εάν εκείνη την εποχή που ήταν η κυρία Αργυριάδου, δημοτική σύμβουλος στις Σέρρες, υπήρχαν πόσες και ποιες δημοτικοί σύμβουλοι σε όλη την Ελλάδα. Δεν είχα χρόνο να τα ψάξω όλα αυτά, γιατί ήταν πολύ ξαφνική η πρόσκλησή σας. Λοιπόν, αναφέρεται εκεί και λέει ότι το 1928 τη ενεργεία της Δεσποινίδος Παπούλη υπευλήθησαν εκ μέρους των λειτουργών της Μέσης Εκπαιδεύσεως και του Συλλόγου των Δεσποινίδων 2 ψηφίσματα στην τότε κυβέρνηση και στη Βουλή και ζητήτο να χορηγηθεί στις γυναίκες το δικαίωμα της ψήφου. Το 1929 για το σκοπό αυτό υπευλήθησαν τηλεγραφικώς και νέες διαμαρτυρίες. Τον Οκτώβριο του 1933 συνήλθαν η σύσκεψη μερικές κυρίες και ίδρυσαν τμήμα Συνδέσμου Δικαιωμάτων Γυναικών στις Σέρρες. Το Συμβούλιο αποτελείται από τις κυρίες Γαλδέμη, οι Σέρρες που ακούν τα ονόματα σίγουρα τα θυμούνται, Γαλδέμη, Γκούμα, Κατσαροπούλου, Φιδετζή, Θεολόγου, Παπούλη, Ραδοπούλου και Αργυριάδου. Όλες γυναίκες δημιουργικές και με ακλόνητη πεποίθηση στα ιδανικά του. Ο σκοπός του συνδέσμου είναι η επιδίωξη των δικαιωμάτων της γυναικός και η υποστήριξη των συμφερόντων της. Έτσι προχώρησαν και προσπάθησαν να αποκτήσουν όχι μόνο δικαίωμα εκλέγην, αλλά και δικαίωμα εκλέγεστε. Βλέπουμε εδώ παρακάτω, σύμφωνα με τα γραφόμενα στο ημερολόγιο αυτό, ότι είχαν επικοινωνία με σύνδεσμο καθηγητών εξ Αθηνών, ότι στη συνέχεια με τον πρόεδρο πρωτοδικών κλπ. Και τους εδόθη το δικαίωμα να μετέχουν, γιατί ήταν παραμονές εκλογών, στις δημοτικές εκλογές που γινόντουσαν. Και έτσι, από ό,τι λέει εδώ, σε διάστημα λίγων ωρών ειδοποιήθησαν και συγκεντρώθησαν εκλογείς γυναίκες. Και γενομένες μυστικής ψηφοφορίας, δείτε πόσο δημοκρατικά λειτουργήσαν. Υπεδείχθησαν δια το αξίωμα της Δημοτικής Συμβούλου η κυρία Φρόσο Ραδοπούλου και η Ιουλία Αργυριάδου. Και εξέλεξαν και επιτροπή αγώνος, που ήταν από τις κυρίες Ρίτσα Κατσαροπούλου, Ρούλα Γκούμα και Τασίτσα Γαλδέμη. Ή της διεξήγαγε πραγματικών αγώνα, διότι άφθονα εμπόδια και δυσκολίες παρεμβάλλοντο. Αναφέρει πιο κάτω ότι σε αυτές τις εκλογές δεν εξελέγησαν γυναίκες. Ναι, σας ακούω. Ναι, δεν εξελέγησαν γυναίκες, γιατί δεν είχα γίνει ίσως σωστά τα ψηφοδέλτια, όπως λέει ο κύριος που γράφει αυτό το άρθρο, και ήταν υπεράριθμες. Ο κόσμος νόμιζε ότι ρίχνοντας το ψηφοδέλτιο είχε ψηφίσει ήδη και έτσι ακυρώθηκαν πολλά ψηφοδέλτια, αλλά δεν έχει σημασία, οι γυναίκες δεν σταμάτησαν να αγωνίζονται και έχουμε την κυρία Αργυριάδου αργότερα, αμέσως μετά την κατοχή, Δημοτική Σύμβουλο στις Σέρρες. Κυρία Ιμανίδου, θα ήθελα να σας ρωτήσω, σας βοηθούν άντρες στο έργο σας το δύσκολο, σαν σύλλογος γυναικείος που είστε καθαρός? Βέβαια. Βέβαια μας βοηθούν. Μας βοηθούν και είναι κοντά μας. Έχουμε πολλούς άντρες που είναι κοντά μας. Και τα ίδια τα παιδιά που μετέχουν στο χορευτικό είναι κοντά μας. Και σκεπτόμαστε να κάνουμε και κάτι άλλο, αλλά ας το κάνουμε πρώτα για να έχουμε κοντά μας και άντρες, πιο κοντά. Ας το κάνουμε και θα επανέλθουμε λίγο, θα μιλήσουμε και για το Λύκειο Ελληνίδων, κυρία Ιμανίδου, δεν τελείωσα. Λίγα, επιγραμματικά. Εντάξει, γιατί δεν είναι μέρα γι' αυτό. Ναι, δεν είναι η μέρα. Να περάσω όμως, παιδιά, σε εσάς και πάλι και να πω ότι είναι εδώ, είστε όλοι από το τρίτο τελικά? Όχι. Και μία από το πέμπτο. Λοιπόν, είναι η Αγγελική, ο Γιώργος, ο Δήμος, ο Κωνσταντίνος, η Σοφία, η Ξανθούλα, η Μαρία και η Μαρία. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που είστε εδώ μαζί μου σήμερα και να συνεχίσω την κουβέντα μαζί σας και να περάσουμε κάτω τώρα, στην Σοφία. Σοφία, θα ήθελα να μου πεις, το μικρόφωνο να πάει στη Σοφία, τι σημαίνει η σημερινή μέρα για σένα. Αρχικά θέλω να πω ότι πριν από αυτό το μεγάλο κίνημα της Αμερικής το 1857 υπήρχε και άλλο ένα κίνημα το 1803 στην Αγγλία και αργότερα, δεν θυμάμαι ακριβώς ποια ημερομηνία, αλλά στην Γαλλία. Πάλι οι γυναίκες, αλλά αναφερόμαστε περισσότερο στο κίνημα της Αμερικής επειδή ήταν το κυριότερο, το μεγαλύτερο κίνημα. Αυτή η μέρα έχει ξεχωριστή σημασία, αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι μια γιορτή
όπως είναι η γιορτή της μητέρας, που είναι μια συναισθηματική γιορτή, ή όπως η γιορτή του Αγίου Βαλεντίνου, μια αισθηματική γιορτή. Είναι κάτι εντελώς διαφορετικό και πιστεύω ότι είναι μια ημέρα προς ανάμνηση όλων εκείνων των γεγονότων που συνέβησαν τότε, το 1857. Η γυναίκα φυσικά δεν πρέπει να έχει μόνο μία μέρα η οποία πρέπει να γιορτάζεται στις 8 Μαρτίου. Απλώς πιστεύω ότι είναι η μέρα που θυμόμαστε τι είχε γίνει τότε. Τώρα φυσικά πιστεύω όμως ότι μετά από αυτά τα γεγονότα δεν επαναλήφθηκε μια τέτοιου είδους κινητοποίηση των γυναικών για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα, και αυτό νομίζω ότι είναι μια απόδειξη ότι οι γυναίκες έχουν βρει πια, έχουν αναγνωριστεί από την κοινωνία, και η κατάσταση που επικρατεί σήμερα είναι πάρα πολύ καλή. Βέβαια υπάρχουν κάποια υπολείμματα που κυνηγούν, ας πούμε, ακόμη τη γυναίκα, αλλά πιστεύω ότι σε σχέση με τις παλαιότερες εποχές έχει αποκτήσει την ανεξαρτησία της και πολλά δικαιώματα συγγνώμη, που έλειπαν παλιότερα. Να περάσω στην Ξανθούλα. Ξανθούλα, θέλω να μου πεις πώς σας αντιμετωπίζουν σήμερα τα αγόρια. Να μην πω οι άνδρες, είστε πολύ νέοι. Τα αγόρια πώς σας αντιμετωπίζουν σήμερα, τις γυναίκες? Θεωρείτε ότι σας βλέπουν σαν ίσες? Σαν ίσες, βέβαια δεν είμαι αγόρι, δεν μπορώ να πω, δεν ξέρω. Απλώς... Εσύ τι πιστεύεις, πώς αντιμετωπίζουν? Ακριβώς επειδή δεν έχω γνώση του τι γινόταν, το πώς αντιμετωπιζόταν η γυναίκα παλιότερα, δεν μπορώ να κάνω σύγκριση με το τώρα. Απλώς νομίζω ότι η άποψη των αγοριών για εμάς έχει αλλάξει. Οπωσδήποτε μας έχουν δώσει κάποιο σεβασμό. Μας θεωρούν ανθρώπους πλέον. Δεν είμαστε σε εκείνο το στάδιο που ήταν οι γιαγιάδες μας ή οι προγιαγιάδες μας. Οπωσδήποτε έχουμε κερδίσει κάποια αξία και κάποιο ρόλο, κάποια θέση μας στην κοινωνία. Αλλά βέβαια δεν είναι ούτε το τέλειο, για να πει κανείς ότι εδώ είμαστε, σταματήσαμε, φτάνουν οι αγώνες, έχουμε φτάσει στο επιθυμητό σημείο, ούτε και είμαστε πια σε θέση παραπεταμένη. Μάλιστα. Να περάσουμε στο Δήμο, που δεν τον ακούσαμε καθόλου το Δήμο και είναι νεαρός. Δήμο, τις γυναίκες πώς τις βλέπεις? Σαν, δηλαδή, όπως έχεις έναν φίλο άντρα, θα μπορούσε να δεις και μια γυναίκα έτσι, το ίδιο? Ή όπως θεωρείς τον εαυτό σου ότι έχει κάποια αξία, θεωρείς ότι και μια γυναίκα έχει την ίδια αξία με σένα? Προσωπικά πιστεύω ότι η γυναίκα συμπληρώνει τον άντρα, όπως ο άντρας συμπληρώνει τη γυναίκα. Γι' αυτό όλα αυτά που λέμε περί ισοτιμίας και ότι η γυναίκα έχει κερδίσει την ανεξαρτησία της και όλα αυτά, δεν καταλαβαίνω τι ακριβώς σημαίνουν. Νομίζω ότι τα δύο φύλλα συνυπάρχουν ανεξάρτητα από τις καταστάσεις στις οποίες βρέθηκαν. Δηλαδή, αν θεωρήσουμε ότι ήταν καταπιεσμένη γυναίκα παλιότερα, γιατί παλιότερα δεν έκανε κάποιο... θεωρήσουμε, ήτανε. Ναι, εντάξει, αλλά ως προς τι? Δηλαδή, εφόσον ήταν και τότε καταπιεσμένη, γιατί δεν έκανε κάποιο κίνημα τότε? Για να το κάνει τώρα, νομίζω ότι τώρα ορίμασε, ώστε να μπορέσει να διεκδικήσει ορισμένα πράγματα από τον άντρα. Ίσως παλιότερα να μην ήταν σε θέση να κάνει κάτι τέτοιο. Αλλά και πάλι θα ξαναπώ αυτό που είπα, ότι ο ένας συμπληρώνει τον άλλο, και όταν λέμε έχει κερδίσει ανεξαρτησία, δεν το θεωρώ σωστό, γιατί είμαστε και οι δυο αποτελούμε μια κοινωνία. Θα σας πω τώρα όλους, παιδιά, αυτό το βιβλίο, δεν ξέρω αν μπορούμε να το δείξουμε, το δεύτερο φύλλο, είναι το «Δεν γεννιέσαι γυναίκα, γίνεσαι». Είναι τη Simone de Beauvoir. Οι γυναίκες πιστεύω ότι τα κορίτσια το έχετε διαβάσει. Έτσι. Εγώ το έχω διαβάσει με 3 φορές. Είναι το Ευαγγέλιο της γυναίκας, θα μπορούσε να χαρακτηριστεί. Θα διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα, έτσι, και θα το έχουν ακούσει, γιατί ειλικρινά χρόνια ολόκληρα το λέω και το επαναλαμβάνω αυτό. Είναι του Μπαλζάκ. Το γράφει μέσα η Simone de Beauvoir. Πώς, για να καταλάβετε εσείς η νέα γενιά, πώς μας βλέπανε εμάς τις γυναίκες και πώς μας θεωρούσαν άνθρωποι πνευματικοί εκείνης της εποχής, κυρία Ιμανίδου. Δηλαδή αυτό, ακούγοντάς το, ελπίζω να μην ανατριχιάσετε. Γράφει λοιπόν ο Μπαλζάκ για τις γυναίκες της εποχής. Μη δίνετε προσοχή στα παράπονα, στις φωνές, στους πόνους της. Η φύση την έχει δημιουργήσει για δική μας χρήση και για να αντέχει τα πάντα. Παιδιά, λύπες, χτυπήματα, πόνους που της προκαλεί ο άνδρας. Μην κατηγορείτε τον εαυτό σας για σκληρότητα. Σε όλους τους κώδικες του λεγόμενου πολιτισμένου κόσμου, ο άντρας έχει γράψει τους νόμους που καθορίζουν
τα πεπρωμένα της γυναίκας, κάτω από αυτό το ματωμένο επίγραμμα «Ουέ της αδυνάτης». Καταλαβαίνετε πώς, ναι, σ' ακούτε, έτσι, αυτές ήταν οι γυναίκες τότε, πριν το 18ο αιώνα κυρίως. Μετά το 18ο αιώνα αρχίσαν να αλλάζουν κάποια πράγματα. Μέχρι τότε αυτή ήταν η μοίρα της γυναίκας, ότι ήταν αυτή που γεννήθηκε για να πονάει, για να υποφέρει, για να καταπιέζεται και. Πάνω σε αυτό που λέτε, νομίζω ότι αυτή είναι μια μεμονωμένη άποψη, τουλάχιστον έτσι τόσο άσχημα όσο περιγράφεται. Έχει πάρα πολλές περιπτώσεις βέβαια μέσα, δεν ήταν τόσο μεμονωμένη, ήταν μια νοοτροπία εξέφραζε, γιατί ήταν λογοτέχνης, έγραφε βιβλία, τον διαβάζανε. Ο Μπαλζάκ είναι γνωστός και ξακουστός. Για να γράφει αντιπροσώπευε την εποχή του και τα ρεύματα που κυριαρχούσαν. Τώρα μπορεί να βγει ένας να γράψει τέτοια πράγματα, ένας συγγραφέας. Θα τον πάρουμε τις πέτρες, δεν υπάρχει περίπτωση να πουλήσει ένα βιβλίο, ούτε και στους άνδρες. Άρα για να τα έγραφε πουλούσε. Ναι, όμως, εντάξει, συμμερίζουμε την άποψη. Χαίρομαι, Δήμο, ναι, που θεωρείς ότι οι γυναίκες θέλεις να πιστεύεις τουλάχιστον ότι ήμασταν πάντα σε πολύ καλή μοίρα. Δεν θέλω να πω ότι ήσασταν πάντα σε καλή μοίρα, αλλά ίσως κάπου έχει δοθεί μια μεγάλη έκταση στα δικαιώματα που κερδίσατε και όλα αυτά που συζητιούνται περί της ημέρας της γυναίκας. Θα ήθελα να πω ότι εντάξει, οι γυναίκες σίγουρα αδικούνταν, αλλά δεν μπορώ να φανταστώ τουλάχιστον ότι ήταν σε τέτοια κατάσταση. Αν ήταν πραγματικά σε τέτοια κατάσταση, που δεν θέλω να το πιστεύω, πραγματικά τότε αξίζει να γιορτάσουμε αυτή τη μέρα, αλλά πάνω σε αυτό πάλι θα ήθελα να πω ότι δεν θα πρέπει να τη γιορτάσουμε όπως τη γιορτάζουμε, όπως είπαν και τα άλλα παιδιά. Θα έπρεπε να λέγεται κάπως αλλιώς και να γιορτάζετε ιεροτελιστικά, θα μπορούσα να πω. Στο Μασαίωνα, το είπα στην εισαγωγή, με 100.000 γυναίκες κάηκαν στην πυρά. Και όχι γιατί ήταν μάγισσες, γιατί ήταν τότε κάθε τι το προχωρημένο, το προοδευτικό ήταν και κατακριτέο. Κατευθείαν στην πυρά. Όποια γυναίκα τολμούσε να εκφράσει κάτι διαφορετικό, ήταν μάγισσα. Στο σημείο αυτό να περάσουμε όμως, δεν ξέρω αν είναι έτοιμοι από μέσα, και να δούμε μία γυναίκα επώνυμη, μία γυναίκα πρότυπο, μία γυναίκα σύγχρονη της εποχής μας, την κυρία Βάσο Παπανδρέου, τέος επίτροπο, και να ακούσουμε τι έχει να μας πει για θέματα γυναικών. Βρέθηκε εδώ στην πόλη μας την προηγούμενη εβδομάδα και είχαμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε μαζί της, αλλά και γενικότερα για την πολιτική, πώς είναι να είσαι σήμερα γυναίκα στην πολιτική ιδιαίτερα. Να δούμε λοιπόν το σχετικό ρεπορτάζ. Κυρία Παπανδρέου, να σας καλωσορίσουμε στην πόλη των Σερών. Θα λέγαμε ότι η χαρά των γυναικών ιδιαίτερα θα είναι μεγάλη, γιατί στο πρόσωπό σας ενδεχομένως πολλές γυναίκες πρεσβεύουν κάποια όνειρα, κάποιες προσδοκίες, κάποιες φιλοδοξίες αν θέλετε. Δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από την ημέρα της γυναίκας που καλώς ή κακώς έχει καθιερωθεί η 8η Μαρτίου να γιορτάζεται. Έστω έτσι επαιτειακά. Αυτή την ημέρα, όπως είπατε και στην ομιλία σας, όλοι θυμόμαστε τη γυναίκα. Θα θέλαμε με την εμπειρία που έχετε να μας πείτε τη θέση της γυναίκας συγκριτικά με της Ελληνίδας γυναίκας, συγκριτικά με την Ευρωπαία γυναίκα και όλες μαζί φυσικά σε σύγκριση με τους άντρες. Ποια είναι η μοίρα της γυναίκας σήμερα? Καταρχήν χαίρομαι και εγώ που βρίσκομαι στις Σέρρες και μου δίνετε ευκαιρία να επικοινωνήσω μαζί σας. Πράγματι η θέση της Ελληνίδας γυναίκας είναι σε μειονεκτική, η συμμετοχή της είναι μικρότερη από ό,τι οι άλλες γυναίκες στην Ευρώπη. Έχουμε ένα νομοθετικό πλαίσιο το οποίο είναι πάρα πολύ καλό, από τα πιο προοδευτικά, όμως στην πράξη τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά. Έχουμε τη μικρότερη συμμετοχή γυναικών στο κυβέρνηση, στο κοινοβούλιο. Στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο δεν έχουμε καμία Ελληνίδα γυναίκα και η συμμετοχή των γυναικών σε διάφορες διοικητικές θέσεις ή σε θέσεις υψηλές που απαιτούν και προσόντα αλλά και είναι κέντρα λήψης αποφάσεων είναι χαμηλή, χαμηλότερη από ό,τι στην Ευρώπη. Είναι ένα πρόβλημα. Αν όλες οι γυναίκες δεν προσπαθήσουμε, αλλά και κύρια τα κόμματα δεν προσπαθήσουν να κάνουν πράξη αυτά που λένε είτε στις 8 του Μάρτη είτε προεκλογικά, φοβάμαι ότι κάθε χρόνο θα γίνονται κάποιες διακηρύξεις, κάποιες εκδήλωσεις καλών προθέσεων, αλλά στην πράξη η κατάσταση θα συνεχίσει να μην βελτιώνεται.
Κυρία Παπανδρέου, θεωρείτε ότι και οι γυναίκες μία-μία ξεχωριστά θα πρέπει να προσπαθήσει να απασχίσει ιδιαίτερα, ή θα πρέπει μέσα από τους θεσμούς, μέσα από τις νομοθεσίες να κατακτήσουμε κάποια πράγματα? Κοιτάξτε, σίγουρα θα πρέπει μέσα από τους διάφορους θεσμούς αλλά και την νομοθεσία. Η νομοθεσία μας δεν είναι κακή, αλλά και την πρόθεση των γυναικών στα διάφορα κινήματα, μαζικά κινήματα, στους διάφορους θεσμούς, αλλά και κάθε γυναίκα η ίδια στον χώρο της έχει κάποιες ευθύνες. Αν η προσπάθεια δεν γίνει συνολικά αλλά και από την κάθε μία χωριστά, δεν νομίζω ότι θα έχουμε τα αποτελέσματα. Βέβαια η ευθύνη είναι πολύ μεγαλύτερη για τις γυναίκες που έχουν κάποια θέση, που έχουν κάποιες δυνατότητες μεγαλύτερες από την απλή εργάτρια ή από την απλή νοικοκυρά. Πόσο δύσκολο είναι να είσαι γυναίκα πολιτικός? Δεν είναι εύκολο. Σίγουρα είναι πιο δύσκολο από ό,τι είναι για έναν άνδρα. Εγώ δεν είμαι παντρεμένη και έτσι έχω μια δυνατότητα ελευθερία κινήσεων. Αλλά φαντάζομαι ότι θα ήταν πολύ δύσκολο, αν είχα οικογένεια, να με ακολουθήσουν στις Βρυξέλλες, ενώ θεωρείται πολύ φυσικό να γίνει το αντίστροφο, η γυναίκα και τα παιδιά να ακολουθούν τον άνδρα. Χρειάζεται να καταβάλουμε μεγαλύτερη προσπάθεια από ότι οι συνάδελφοί μας οι άνδρες. Είναι πιο δύσκολο το ξεκίνημα. Βέβαια, όταν κανείς γίνει αποδεκτός σε ένα χώρο, μετά νομίζω ότι η συμπεριφορά είναι ισότιμη, το ίδιο, δεν υπάρχουν διακρίσεις, αλλά το ξεκίνημα είναι πιο δύσκολο και εκεί απαγοητεύονται και αποθαρρύνονται πάρα πολλές γυναίκες, που σημαίνει μια κατασπατάληση ανθρωπίνων πόρων, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές αξιόλογες γυναίκες με προσόντα, με δυνατότητες, με ικανότητες, αλλά που κάπου δεν βρήκαν την απαραίτητη υποστήριξη, τις αναγκαίες αυτές συνθήκες ώστε να προχωρήσουν και τα εγκατέλειψαν. Και είναι μια σπατάλη για την ίδια την κοινωνία, γιατί γίνεται μια επένδυση η οποία δεν αξιοποιείται. Αλλά υπάρχει και μια άλλη διάσταση, ότι η μη συμμετοχή των γυναικών σημαίνει ότι διαμορφώνονται κάποιες αξίες, κάποιες αρχές που παίρνουν κύρια υπόψη τους τις γνώμες, τις προθέσεις, τις απόψεις, τα πιστεύω των ανδρών και όχι το συνόλου του πληθυσμού. Και αυτό θα ήταν ένα πολύ βασικό ερώτημα, κατά πόσον η δημοκρατία που έχουμε είναι πράγματι ουσιαστική, αποτελεσματική, συμμετοχική. Γιατί δημοκρατία σημαίνει ότι συμμετέχουμε. Όταν ένα μεγάλο ποσοστό, περίπου το μισό το 100 του πληθυσμού, δεν συμμετέχει στην κοινωνική, την οικονομική, την πολιτική ζωή, τότε έχουμε ένα ουσιαστικό δημοκρατικό έλλειμμα. Κυρία Παπανδρέου, είστε και πολιτικό πρόσωπο και δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από αυτό. Θα ήθελα να μου πείτε ποια είναι η σχέση σας σήμερα με το ΠΑΣΟΚ. Είμαι μέλος της Κεντρικής Επιτροπής. Ήμουνα και είμαι μέλος, είμαι από τα ιδρυτικά στελέχη. Είχα υπάρξει υπουργός της κυβερνήσης του ΠΑΣΟΚ, επίτροπος του ΠΑΣΟΚ με έστειλε και σήμερα είμαι μέλος της Κεντρικής Επιτροπής. Φυσικά θα είστε και υποψήφια βουλευτής στις επόμενες εκλογές, υποθέτω. Ναι. Οι λόγοι διαφωνίας που είχατε με τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Παπανδρέου, έχουν αρθεί τώρα? Όχι, δεν είχα κάνει μια διαφωνία με το... Έτσι είχε γραφτεί τουλάχιστον. Κοιτάξτε, ορισμένα πράγματα είτε παρερμηνεύονται είτε σχολιάζονται με τρόπο ο οποίος δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Σαν επίτροπος που ήμουν, είχα κάποιους περιορισμούς στον τρόπο έκφρασης και στον τρόπο λειτουργίας. Δεν μπορούσα να συμμετέχω όπως τα άλλα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής, γιατί είχα κάποιες άλλες αρμοδιότητες. Αλλά και δεν μου επιτρεπόταν να συμμετέχω ενεργά στην κομματική ζωή, γιατί όταν γίνεται κανείς επίτροπος παίρνει όρκο ότι είναι ανεξάρτητος από κόμματα και κυβερνήσεις. Αυτό ίσως παρερμηνεύτηκε. Ο κύριος Τσοχατζόπουλος που δήλωσε ότι έχετε χάσει την επαφή σας μετά 5 χρόνια με την ελληνική πραγματικότητα. Ήμουν μέλος της Κεντρικής Επιτροπής, άρα δεν νομίζω ότι είχα χάσει την επαφή μου. Τα σχόλια που θέλουν να σας φέρουν σε μία διαμάχη με την κυρία Ελιάννη Παπανδρέου. Καμία διαμάχη, γιατί να υπάρχει διαμάχη. Θα λέγαμε, κυρία Παπανδρέου, ότι είναι ένας άλλος τρόπος να χρησιμοποιούν τις γυναίκες
τις φέρουν ότι έχουν κάποιο πρόβλημα μεταξύ τους ακριβώς για να κερδίζουν οι άνδρες? Κοιτάξτε, αυτό γίνεται πάντα όταν υπάρχουν κάποιες αντιθέσεις ή αντιρρήσεις ή διαφορετικές απόψεις. Πολλές φορές συνηθίζεται η επίθεση να γίνεται όχι για τις απόψεις που εκφράζει μια γυναίκα, αλλά το ότι είναι η γυναίκα. Αυτό δυστυχώς μπορώ να πω ότι αποτελεί τον κανόνα παρά την εξαίρεση. Από την άλλη πλευρά όμως θα πρέπει να πω επίσης ότι πάρα πολλές φορές και εμείς οι ίδιες οι γυναίκες δεν δείχνουμε την στήριξη και την αλληλοενίσχυση που χρειάζεται μεταξύ μας. Είναι αυτό που είπα και πριν ενδεχομένως, ότι οι άνδρες μας διαιρούν για να βασιλεύουν αυτοί. Εγώ το πιστεύω προσωπικά και επιτρέψτε μου να έχω αυτή την άποψη. Είναι ότι μας διαιρούν οι άντρες, μην τα ρίχνουμε μόνο στους άντρες, σας διδούμε και τη δική μας τη. Ναι, γιατί τελικά το δεχόμαστε. Ναι, σίγουρα δεν υπάρχει αυτή η αλληλοκατανόηση και η προώθηση των γυναικών μεταξύ τους. Δέσετε στα αποτελέσματα των εκλογών. Και δεν λέω να ψηφίζουν γυναίκες επειδή είναι γυναίκες, αλλά υπάρχουν πολλές ικανές γυναίκες ανεξάρτητα από τα κόμματα. Θα έπρεπε αυτές οι ικανές γυναίκες, επειδή είναι και λίγες, σίγουρα να επιτυγχάνουν. Κυρία Παπανδρέου, τελειώνοντας, τι θα είχατε να πείτε στις βορειοελλαδίτισσες γυναίκες που μας ακούνε? Νομίζω ότι όλες οι γυναίκες στην Ελλάδα έχουμε κάποια δικαιώματα και κάποιες υποχρεώσεις και ανεξάρτητα που ανήκουμε κομματικά, θα πρέπει να δούμε ότι η αναβάθμιση του ρόλου μας είναι και στα δικά μας τα χέρια και χρειάζεται η Ελλάδα περισσότερες γυναίκες. Σας ευχαριστώ πολύ. Να πιαστούμε από αυτό το τελευταίο, παιδιά, και ξεκινάω με εσάς, γιατί πραγματικά όσο ήταν το ρεπορτάζ ήταν πάρα πολύ ζωηρή. Εγώ σας θέλω και κατά τη διάρκεια της εκπομπής εδώ, έτσι ζωντανά, η εκπομπή είναι και ζωντανή, το παραλαμβάνω, σας θέλω πάρα πολύ ζωντανούς. Όπως έτσι διαφωνούσατε, συμφωνούσατε, υπήρχε μια έτσι, δυναμική στη συζήτησή σας. Πάνω σε αυτή τη δυναμική θέλω να αναφερθώ κι εγώ. Σ' ακούω, Κωνσταντίνε. Να πιαστούμε από το τελευταίο τελικά. Γιατί οι γυναίκες. Η Ελλάδα χρειάζεται πολλές γυναίκες. Ναι. Αυτό νομίζω είπε τελευταία η κυρία Βάσο Παπανδρέου. Ότι οι γυναίκες δεν υποστηρίζουν όσο θα έπρεπε. Δεν υπάρχει μια αλληλεγγύη ανάμεσα από γυναίκα σε γυναίκα, ανάμεσα στις γυναίκες. Και αυτό νομίζω είναι ένα παράδοξο φαινόμενο, το οποίο εκτός ότι πρέπει να εξαλείψει, πρέπει να γίνουν κάποιες τροποποιήσεις ώστε να φτάσετε σε ένα σημείο εσείς οι γυναίκες να είσαστε δεμένες μεταξύ σας. Όπως είπα προηγουμένως. Τροποποιήσεις, τι τροποποιήσεις, με νόμο, δεν είναι αυτό? Όχι με νόμους. Μέσα στη συνείδησή σας, ξέρω στο υποσυνείδητο σας, δεν ξέρω. Ναι. Κάτι τέτοιο πρέπει να γίνει. Είπε προηγουμένως η κυρία ότι δεν υπάρχει ευρωβουλευτής γυναίκα. Η κυρία Παπανδρέου το είπε και το σχολιάσαμε μετά με την κυρία Ιμανίδου. Αυτό το πράγμα. Όμως ήθελα να αναφερθώ σε κάτι άλλο, το οποίο ήθελα να σας το ρωτήσω. Ας πούμε, η γυναίκα αγωνίζεται για να αποκτήσει ισότητα με τον άντρα. Ποιο είναι το σημείο που θα λέγατε, το θεμιτό σημείο, ποιο είναι το σημείο που θα λέγατε ότι είμαστε εντάξει, ίσοι με τον άντρα? Ναι, και εμένα ο ρόλος μου είναι να ρωτάω, να απαντάω. Ας απαντήσει η κυρία Ιμανίδου, αν θέλει. Ας απαντήσει. Εγώ πιστεύω ότι θεσμικά και νομοθετικά είμαστε ίσοι. Ο άνδρας με τη γυναίκα. Λοιπόν, ρίχνω την ευθύνη στη γυναίκα. Η γυναίκα φταίει εάν δεν αξιοποιεί τα δικαιώματα που της δώσαν. Και κάθομαι και αναρωτιέμαι, μήπως υπάρχει πολύς ευδαιμονισμός σε εμάς? Μήπως είμαστε πολύ ζωντανοί όταν είμαστε νέοι? Στην ηλικία που είσαστε εσείς είναι πιο ζωντανά τα παιδιά. Αγωνίζονται να μαθωθούν, να σπουδάσουν. Αυτή τη στιγμή κάνουν οικογένεια και μετά λίγο κάπου να κουρνιάσουμε και στο σπίτι, λίγο να ζήσουμε καλύτερα, λίγο να απασχοληθούμε με άλλα πράγματα και τα παρατάμε. Εγώ δεν πιστεύω ότι μας φταίνουν οι άνδρες και μας εμποδίζουν. Αφού νομοθετικά είμαστε κατοχυρωμένες, είναι όλες οι πόρτες ανοιχτές. Και εγώ νομίζω ότι το πρόσωπο που θα δείξεις εσύ θα κάνεις τον άλλο να σε σεβαστεί. Ποιο είναι το σημείο στο οποίο θα πείτε ότι είσαστε ίσοι με έναν άντρα? Και τίποτε δεν έρχεται από πάνω. Δεν σε καταξιώνει κανένας έτσι γιατί θα πρέπει να σε καταξιώσει. Εσύ θα τον αναγκάσεις να το κάνει αυτό το πράγμα. Με την προσωπικότητά σου, με την εργασία σου, με τη θέση σου. Άρα το πρόβλημα είναι η διαφορά. Είναι και δικό μας. Είναι και δικό μας. Εγώ έτσι πιστεύω. Μα από τη στιγμή που εμείς σας δώσαμε. Η διαφορά είναι ως προς το ότι δεν μας έχετε αποδεχθεί. Δεν μας δώσατε τίποτα. Δεν μας δώσατε τίποτα. Εμείς σας δώσαμε ένα εδάφιο στο Σύνταγμα που λέει ότι είσαστε ίσες με εμάς, ας πούμε τους άντρες. Και μόνο η έκφραση που χρησιμοποιείς, σας δώσαμε, αυτό ακριβώς δείχνει αυτό είναι που θέλουμε ακόμη να πετύχουμε. Όταν εσείς θα πάρετε να λέτε, σας δώσαμε με το Σύνταγμα, σας δώσαμε.
Τα κατακτήσαμε καταρχάς και αν έμενε σε εσάς ποτέ δεν θα τα παίρναμε. Αλλά, ναι, παρακάτω, να ακούσουμε. Τι ρώτησε ο νεαρός, κάτι ρώτησε. Τι είναι αυτό το σημείο, ποιο είναι αυτό το σημείο. Ναι. Τελικά εμείς θα πούμε ότι είμαστε ευχαριστημένες και ότι έχουμε πετύχει αυτή την ισότητα. Για να ευχαριστηθείς από κάτι πρέπει να ξέρεις πρώτα τι ζητάς, πού θέλεις να φτάσεις. Η κάθε μια ξεχωριστά μπορεί να ξέρει. Δεν μπορούμε να απαντήσουμε σαν σύνολο. Δεν μπορούμε μιλάμε να για απαντήσουμε συλλογικό σαν σύνολο. Σίγουρα το σύνολο των γυναικών Ναι. πια ξέρουν τι ζητάνε ή τουλάχιστον τι θέλουν. Το διεκδικούν αυτό το πράγμα. Το ζητάνε, το διεκδικούν. Το διεκδικούσαν εντονότερα στο παρελθόν, τώρα υπάρχει αυτή η ύφεση. Υπάρχει μια ύφεση, ίσως γιατί νομοθετικά είμαστε καλυμμένες. Δηλαδή το Σύνταγμα, οι νόμοι μας παρέχουν ίσα δικαιώματα. Άρα καθαρά το πρόβλημα είναι δικό σας. Είναι θέμα τύπων. Δηλαδή στην ουσία μπορεί να τα έχουμε κατακτήσει κάποια πράγματα, αλλά δεν μας αποδέχονται. Υπάρχει αυτό το κατεστημένο, η κοινωνία, οι άνδρες, ακόμη και οι εργοδότες. Είναι αυτή η μικρή διαφορά και τα μεγάλα προβλήματα. Ένας εργοδότης δεν θα προτιμήσει μια γυναίκα. Γιατί θα σκεφτεί την εγκυμοσύνη, θα σκεφτεί 1002 άλλα πράγματα. Είναι κάποια πράγματα που ακόμα, αυτό βέβαια είναι δικό μας λάθος, γιατί αν τα διεκδικήσουμε δικαστικά ή νομικά ή ξέρω εγώ, μπορούμε να τα πετύχουμε. Αλλά κάπου και οι γυναίκες ίσως έχουν κουραστεί να παλεύουν συνέχεια. Ή τουλάχιστον και δικό μας. Όχι και δικό σας. Εγώ είπα ότι είναι το πρόβλημα καθαρά δικό σας. Λοιπόν, δεν έχουμε ακούσει καθόλου τις δύο Μαρίες. Να ακούσουμε τι λένε τα κορίτσια μας κάτω. Λοιπόν, εγώ θα πω ότι προσωπικά εγώ πιστεύω, είμαι περήφανη βασικά που είμαι γυναίκα. Αυτό είναι το βασικό για μένα. Περήφανη που είμαι γυναίκα. Γιατί, τώρα να μην αναλύσουμε το γιατί, τέλος πάντων για την ισότητα να μιλήσω και να πω ότι και ο άντρας και η γυναίκα μαζί μπορούν να πετύχουν πάρα πολλά, αν ενωθούν. Μαζί ενωμένοι θα πετύχουν πάρα πολλά. Τώρα, για τις διεκδικήσεις που κάνουν οι γυναίκες, οι γυναίκες πιστεύω ότι προσπαθούν σε συλλογικό επίπεδο να περάσουν τους άντρες, να γίνουν αυτοί το ισχυρό φύλλο, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Εγώ προσωπικά στοχεύω στο να έρθει μια μέρα και να πω είμαι ίση με τον άντρα μου, τέλος πάντων, με τους άντρες, σαν γυναίκα νιώθω ίση. Και περήφανη βασικά που είμαι γυναίκα. Μαρία, θα αγωνιστείτε προς αυτή την κατεύθυνση, γιατί τελικά από εδώ και πέρα, αυτό βγήκε με τη συζήτηση που είχαμε με τις προέδρους πριν των γυναικείων κομμάτων, είναι πια υπόθεση και προσωπική της καθεμιάς μας. Το να αγωνιστούμε δηλαδή τι εννοείται? Μεμονωμένα, δηλαδή να αγωνιστούμε με την έννοια να επιβάλλουμε αυτές τις θέσεις, να πετύχουμε να μας σέβονται, να μας θεωρούν οι άντρες ίσες, μόνοι μας η καθεμία. Πιστεύω ότι κατά ένα μικρό ποσοστό το έχουμε πετύχει και πάμε να το κατακτήσουμε. Ναι, Μαρία, αισθάνεσαι ίση με τους συμμαθητές σου? Εγώ ναι. Γιατί δεν θα αισθάνεσαι ίση με τον άνδρα σου? Όταν θα ξεκινήσετε δύο άνθρωποι ίσοι, διότι πιο πριν υποτίθεται ότι ήσασταν συμμαθητές, ξέρω εγώ, δύο άτομα ανεξάρτητα, ίσα. Βέβαια. Γιατί δεν θα αισθάνεσαι ίση με τον άνδρα σου όταν θα ξεκινήσετε δύο άνθρωποι να κάνετε ένα σπιτικό? Και όταν αισθάνεσαι εσύ ίση και νιώθεις αυτή τη σιγουριά, και εκείνος έτσι θα σε δει. Εγώ έτσι θα ξεκινήσω. Αν δεν υπάρχει αυτό, δεν προχωρώ. Να αισθάνεσαι πρώτα σίγουρη εσύ και να δεις ότι εκείνος έτσι θα σε δει. Και έτσι θα σε δει. Αν δεν το βλέπουμε από αυτή την οπτική γωνία, τότε δεν νομίζω ότι θα πετύχουμε. Χωρίς υπερβολές, σε σοβαρά θέματα. Ναι, σε σοβαρά θέματα. Δηλαδή, μερικές ξεφεύγουν σε κάτι ανοησίες. Γιατί για μένα είναι ανοησίες να λένε ορισμένες ότι τι λες που θα βάψω εγώ τα παπούτσια του ανδρός μου? Γιατί αν τα βάφω εγώ καλύτερα τα παπούτσια, θα τα βάψω εγώ. Και αν τα βάφει, καλύτερα, ή αν εκείνος μπορεί να κάνει καλύτερα την κουρτίνα, θα την κάνει εκείνος. Ό,τι μπορεί κανένας να κάνει καλύτερα και του είναι βολικό. Αυτές οι μικρές διαφορές οι καθημερινές που είναι στο χέρι μας να τις ξεπεράσουμε. Αυτό έλεγα πριν. Να περάσουμε όμως και στην άλλη τη Μαρία. Μαρία, εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω εσένα πώς κρίνεις που σήμερα τη γυναίκα τη χρησιμοποιούν πάρα πολύ, τα μέντια να το πω γενικά, προβάλλουν την γυναίκα μοντέλο, την γυναίκα το τέλειο πράγμα, αυτή τη γυναίκα που βλέπουμε. Αν εσείς, η νέα γενιά, πώς το βλέπετε αυτό το πράγμα, σας αρέσει αυτό που γίνεται? Δεν είναι μια εκμετάλλευση του φίλου μας? Σίγουρα είναι εκμετάλλευση και θέλω να τονίσω ότι το κακό, αν μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε κακό, έχει αρχίσει από τις ίδιες τις γυναίκες, οι οποίες θεωρούν την ισότητα, όπως έχουν τονίσει και τα παιδιά προηγουμένως, σαν απελευθέρωση, να φτάσουμε σε ένα όριο. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιο όριο, γιατί υπάρχει ισότητα, αφού υπάρχει και ισότητα των ανθρώπων γενικά, γιατί η γυναίκα και ο άνδρας είναι άνθρωποι και οι δύο.
Οπότε αυτή η κατά κόρον προβολή της γυναίκας σαν μοντέλο που τη χρησιμοποιούν, στην ουσία τη χρησιμοποιούν τη γυναίκα, εγώ είμαι αντίθετη σε αυτή την άποψη. Και πιστεύω ότι πρέπει κάθε γυναίκα από μόνη της και συλλογικά βέβαια όλες οι γυναίκες μαζί να αγωνιστούν για αυτό το πράγμα. Δηλαδή να σταματήσει πια η χρησιμοποίηση της γυναίκας μόνο και μόνο για την ομορφιά της ή για τα διάφορα άλλα προσόντα που μπορεί να διαθέτει. Να κάνεις, Κωνσταντίνα. Βλέπουμε ότι η Μαρία, συγκεκριμένα το πρόσωπο που μου μίλησε, είναι αρκετά όμορφη. Αν της πρότεινα εγώ, σαν κάποιος μάνατζερ παραδείγματος χάρη, κάποια εκατομμύρια για να ανεβέσει μια πασαρέλα και να διαφημίσει εκτός από την προσωπικότητά της μόνο το κορμί της, θα το δεχότανε? Ας απαντήσει. Εγώ προσωπικά, εφόσον το έθεσα σε μένα προσωπικά το ερώτημα, όχι, γιατί σου λέω δεν πιστεύω. Πιστεύω στην ισότητα των δύο ανθρώπων. Ούτε σε. Δεν θεωρώ τον εαυτό μου γυναίκα, δηλαδή να προβάλλω μόνο την ομορφιά μου, κάτι άλλο. Όπου θα φτάσω με την προσωπικότητά μου. Μήπως αυτά είναι μεγάλες κουβέντες? Μεγάλες κουβέντες είναι η άποψή μου. Πάντως λίγο να ρωτήσω κάτι. Κώστα, αν και σένα σου προτείνω. Το μικρόφωνο είναι κοντά. Αν και σένα σου προτείνω να βγει στην πασαρέλα, τι θα έκανες? Εγώ θα δεχόμουν. Γιατί? Γιατί πιστεύω ότι εντάξει, όχι ότι με εκπροσωπεί αυτό το επάγγελμα ή με αντιπροσωπεύει προσωπικό. Εγώ λέω ότι θα δεχόμουν, γιατί όχι ότι αυτό το επάγγελμα είναι που μου αρέσει, με αντιπροσωπεύει σαν άτομο, αλλά πιστεύω ότι είναι μια συμφέρουσα δουλειά, μια δουλειά που θα ικανοποιήσει κάποια φιλόδοξα σχέδιά μου, παραδείγματος χάρη. Και εγώ το θάρρος να πω ότι θα δεχόμουν. Το ίδιο θα να δεχτεί και η Μαρία. Γιατί μέσα με το να βγαίνει στην πασαρέλα. Με το να βγαίνει στην πασαρέλα δεν είναι μόνο το ότι προβάλλει τον εαυτό σου σαν γυναίκα, αλλά σαν κάτι το όμορφο, το οποίο θα ντυθεί ένα ρούχο. Την ίδια δουλειά θα κάνεις και εσύ και η Μαρία. Μέσα από την πασαρέλα δεν φαίνεται η γυναίκα, φαίνεται το ρούχο και ας πούμε οι καλές γραμμές της γυναίκας. Ακριβώς, το ίδιο θα φανεί και σε σένα. Λοιπόν, στο σημείο αυτό, παιδιά, έχετε πάρει το λόγο όλοι καταρχάς, μην έχω ξεχάσει κάποιον. Ναι, από μία φορά θα περάσουμε και σε δεύτερο γύρο. Σε αυτό το σημείο όμως να περάσουμε και να δούμε ένα ρεπορτάζ που έχουμε ετοιμάσει για σας, να το δείτε και εσείς, παιδιά, θέλω. Είναι ένα παράδειγμα από τα σπάνια που συμβαίνουν στην κοινωνία μας. Ένας πατέρας που έχει αναστήσει 9 παιδιά. Τίποτα παραπάνω δεν θα πω. Το ρεπορτάζ μιλάει μόνο του. Κύριε Τουλκερίδη, είστε πατέρας 9 παιδιών. Μάλιστα. Πώς σας φαίνεται αυτό? Είμαι ευτυχέστατος που έχω 9 παιδιά. Άσχετα, αν είμαι μόνος, δεν έχει σημασία αυτό. Κατά κάποιο τρόπο κάνετε μία δουλειά, ας το πω έτσι, μία αποστολή, ένα έργο που από τη φύση έχει καθοριστεί να το διεκπεραιώνει τουλάχιστον η γυναίκα. Οπωσδήποτε είναι έργο γυναίκας. Είναι πρωτάκουστο τώρα, τουλάχιστον στα χρονικά, στα σημερινά δεδομένα, πατέρας να μεγαλώνει 9 παιδιά. Αυτό είναι πρόβλημα. Συνήθως η γυναίκα μεγαλώνει τα παιδιά, δεν τα μεγαλώνει ο πατέρας. Δυστυχώς, εμείς έτυχε να τα μεγαλώνουμε, δεν πειράζει. Πώς έτυχε? Έτυχε διότι έμεινε χθες με την άλλη, τώρα δεν πειράζει, χάθηκε ο κόσμος. Έφυγε κάποια στιγμή και σας άφησε με 9 παιδιά. Τα παιδιά τελείωσε, έληξε, δεν χάθηκε ο κόσμος. Δεν θέλησε ποτέ να τα δει να πάρει? Να, αυτό είναι το παράπονο είναι αυτό, ότι ποτέ δεν ενδιαφέρθηκε για ένα. Γιατί εγώ έχω τη γνώμη ότι το να κάνεις 9 παιδιά, κάπου θα έχεις κάποια δυναμία, δεν είναι? Κουράστηκε, πόνεσε, πάσχησε για να τα βγάλει αυτά τα 9 παιδιά. Γιατί ήθελε να ζήσει καλά, για τα παράτησε και σηκώθηκε. Σου λέει βαριέσαι, εγώ θέλω τη ζωή. Έτσι νομίζω, γιατί αλλιώς δεν εξηγείται. Κύριε Τουλκερίδη, πώς αποφάσισε τελικά αυτή η γυναίκα να κάνει 9 παιδιά? 9 παιδιά, κοιτάξτε, εγώ είμαι από πολύ τεχνική οικογένεια και εγώ και αυτή. Εγώ είμαστε εξαδέρφια. 3 εγώ και 3 κορίτσια. Και αυτή είναι 5 κορίτσια και ένα γόρι. Είχα τη διάθεση να κάνω τουλάχιστον 5 παιδιά. Τουλάχιστον 5 παιδιά. Τώρα γιατί έγιναν 9, άστο, μην το ψάχνεις. Έγιναν 9. Ήταν ο λόγος αυτός το ότι ήταν υποχρεωμένη να κάνει συνέχεια παιδιά? Όχι, ίσα-ίσα. Εγώ ουσιαστικώς ήθελα να κάνω αυτά που είπα. Αλλά από εκεί και ύστερα είχαμε τη δυνατότητα να μην κάνουμε άλλα. Αλλά αυτή όταν έμενε έγκυος φοβάμαι τους γιατρούς, κάνω το ένα, κάνω το άλλο. Έτσι. Μάλιστα. Και από εκεί και μετά... Τα ήθελε. Από εκεί και μετά αρχίζει ο δικός σας ο Γολγοθάς. Βάλατε ποδιά. Ο Γολγοθάς ο δικός μου δεν είναι... Ο Γολγοθάς ο δικός μου έγινε μετά το χωρισμό.
Δηλαδή μέχρι την μέρα εκείνη δεν είχα κανένα πρόβλημα. Διότι εγώ δεν πάω να είμαι άνθρωπος ουσίας. Είμαι αξιωματικός στην αποστρατεία, έχω 2 παιδιά τώρα στο στρατό, ήμουν δηλαδή νορμάλ άνθρωπος, δεν ήμουν άνθρωπος δηλαδή άσχετος από την οικογένεια. Δηλαδή αν εκείνη έκανε ένα παιδί, εγώ βοηθούσα για 2 παιδιά. Ίσως και ο λόγος αυτός γιατί κάνουν και πολλά παιδιά. Δηλαδή δεν υπήρχε ο Γολγοθάς για αυτήν. Ο Γολγοθάς για μένα άρχισε μετά από το χωρισμό, όταν χώρισα, το τελευταίο μου ήταν 18 μηνών. Τι κάνατε, πώς τα βγάλατε πέρα, πώς τα ταΐζατε, πώς φτιάχνατε τις κρέμες, πώς τα αλλάζατε, όλη αυτή η διαδικασία που συνήθως, κακώς βέβαια, δεν τη γνωρίζουν οι άντρες. Όχι, δεν τη γνωρίζουν οι άντρες. Οι περισσότεροι. Οι άντρες απέχουν από το σύστημα της οικογένειας. Όχι, δεν τη γνωρίζουν. Δηλαδή νομίζω ότι ουσιαστικώς το 80% των ανδρών λέω σε βάρια, η γυναίκα μεγαλώνει παιδιά. Όχι, δεν είναι έτσι. Εγώ ξέρω ότι μαζί μεγαλώνουν τα παιδιά και είναι υποχρεωμένοι και οι 2 να ξέρουν να τα μεγαλώνουν. Είναι υποχρεωμένοι, έχετε δίκιο, αλλά δυστυχώς είπα, γι' αυτό έβαλα και τη λέξη δυστυχώς, πολλοί άνδρες δεν ασχολούνται με την πρακτική διαδικασία. Εκεί μένω εγώ, στην πρακτική διαδικασία μεγαλώματος ενός παιδιού. Δηλαδή το να το αλλάξεις, το να το ταΐσεις, το να το μπανίσεις. Συνήθως, είπαμε κακώς, αλλά δεν τα κάνουν οι πατεράδες. Αυτά τα κάνουν οι μητέρες. Εγώ. Τα μάθατε. Εγώ τα ήξερα από την αρχή, από το πρώτο κιόλας. Σας άρεσε? Ναι. Είχα την ευχαρίστηση να ασχολούμαι με αυτά. Και την κρέμα να τον κάνω και να σηκώνομαι και 3 φορές το βράδυ και να το βάζουμε στην κουβέρτα, να τον κουνάω. Έτυχε σε περιπτώσεις. Για το μεγάλο το γιο μου που ήταν πολύ δύσκολος, τον είχα δέσει στο κρεβάτι μια κουβέρτα για να μην ξυπνάω την άλλη. Και συμμετέχω ότι εγώ ήθελα να πάω και στη δουλειά του, γιατί είμαι αξιωματικός. Λοιπόν, και τον κουρούσα από τη μια μεριά και τον έτσι για να τον καθησυχάσω. Τον αγαπάς πολύ? Εγώ αγανάκτησα από άλλες περιπτώσεις. Από την αδιαφορία της πολιτείας και μόνο αγανάκτησα. Όχι από τη δική μου πλευρά. Διότι εγώ συμμετέχω όταν χώρισα και το τελευταίο ήταν 18 μηνών. 18 μηνών, προσέξτε. Και το προηγούμενο αμέσως ήταν 1 χρόνο μεγαλύτερο. Και το αμέσως προηγούμενο ακόμη 1 χρόνο μεγαλύτερο. Ανά χρόνο είναι τα περισσότερα. Λοιπόν, βρέθηκα προδιλήμματος διότι νέος βγήκα στη σύνταξη, είμαι συνταξιούχος, ανάγκη συνταξιούχος, εκδιωχτής είμαι εγώ. Και βρέθηκα με λίγα χρήματα, δεν είχα την ευχέρεια της διατροφής. Όταν μπαίνει 47.000, όταν έπαιρνα τότε 47.000 σύνταξη, ήταν δυνατόν να ζήσει μια οικογένεια με 9 παιδιά. Αναγκάστηκα να ζητήσω εργασία. Πραγματικά μου ανταποκρίθησε ο τότε νομάρχης των Σερών, γιατί εγώ υπηρετούσα στην Καβάλα. Εκεί έγινε το επεισόδιο και μετά, επειδή έφυγα εντωμεταξύ από το στρατό, ήρθα εδώ στις Σέρες και έπρεπε κάτι να γίνει, να δουλέψω, αφού είχα λίγα λεφτά. Και πήγα, ας πούμε, στον νομάρχη και μου λέει: εντάξει, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, αλλά τα παιδιά που θα τα κοιτάξει. Τώρα αυτό δεν είναι πρόβλημα, θα το κανονίσουμε. Και πήγα στη Ζάχαρινα μου, συγκεκριμένα, δούλεψα από το 84 έως και το 88. Και ήμουνα νυχτερινός, προσέξτε. Νυχτερινός. Όλα αυτά τα χρόνια. Δηλαδή δούλευα. Όλη μέρα ήμουνα στο πόδι με τα παιδιά. Όλη νύχτα ήμουνα στο πόδι διότι δούλευα. Και κοιμόμουν μόνο 2 ή 3 ώρες στα κλέφτηκα την ημέρα. Τώρα πώς τα φέρνετε, Βόλτα, πόσα έσοδα έχετε αυτή τη στιγμή και πόσα παιδιά σας έχουν μείνει, γιατί και κάποιοι έχουν φύγει? Παιδιά έχω καλά 9 είναι τα παιδιά, αλλά έχω στην ουσία είναι 7. Γιατί 2 είναι παντρεμένοι. Μια κόρη και ένας γιος, οι οποίοι είναι και μόνιμα στελέχη του στρατού. Ο μεγάλος δουλεύει στην Ένωση. Εγώ η σύνταξή μου τώρα είναι καλή, δεν έχω κανένα πρόβλημα, δεν παραπονούμε δηλαδή. Νιώθετε περηφάνεια για αυτά τα παιδιά που τακτοποιήθηκαν? Κοιτάξτε. Και έχουν βγει από τα χέρια σας. Πώς δεν νιώθω, είναι δυνατόν τώρα. Όταν μεγαλώνεις ένα παιδί συγκεκριμένα για τα 2 αυτά που είναι παντρεμένα τώρα. Όταν χώρισα, ο ένας ήταν 11 χρόνων και ο άλλος ήταν 12. Η κόρη ήταν 12 και ο γιος ήταν 11.
και τώρα αυτούς τους έχεις παντρέψει και έχεις γίνει και παππούς και έχεις εγγόνια, είναι μεγάλη δουλειά. Πόσα χρόνια, κύριε Τουλγερίδη, μέσα στο σπίτι έχετε το ρόλο της γυναίκας? 10 χρόνια. Κύριε Τουλγερίδη, έχετε κάποια όνειρα, κάνετε σχέδια για αυτά τα παιδιά? Κοιτάξτε, εγώ όνειρα πολλά. Δεδομένου ότι εγώ ξεκίνησα από μια πολύ φτωχή οικογένεια. Σας είπα και στην αρχή ότι είμαστε 6 αδέρφια, 3 αγόρια, 3 κορίτσια. Από μια πολύ φτωχή κυνηγημένη οικογένεια από την Μικρά Ασία, γιατί είμαι Καυκάσιος στην ουσία. Ο πατέρας μου ήρθε εξυπόλυτος, με τσαρούχες σχεδόν ήρθε από την εκεί. Εμείς βέβαια εδώ γεννηθήκαμε και σπουδάσαμε μέσα στη φτώχεια και στη μιζέρια. Είμαστε μορφωμένοι 5 από τα παιδιά του πατέρα μου. Έχω μια αδερφή καθηγήτρια, η οποία είναι συνταξιούχα. Έχω έναν άλλο αδερφό, ο οποίος ήταν ανώτατο στέλεχος του ταχυδρομείου. Έχω μια άλλη αδερφή, η οποία είναι διευθύντρια στο τελωνείο στα φορολόγητα στους Ευζώνους. Εγώ είμαι αξιωματικός. Και εκτός από έναν, ο οποίος έμεινε βέβαια στο χωριό και ο οποίος είναι και μεγάλος τσέλιγας. Έχει πολλά πρόβατα. Για τα παιδιά μου έχω πολλά όνειρα, αλλά δυστυχώς κάπου κολλείομαι. Είναι το οικονομικό. Τα χρήματα που παίρνω είναι 220.000 τώρα. Και αυτό εγώ σαν σύνταξη που παίρνω. Και αυτό από το τελευταίο που έδωσε ο Μητσοτάκης, το 40.000 περίπου για τα παιδιά. Και σκέφτομαι, έχω 2 παιδιά τα οποία είναι πολύ ταλέντα. Ο ένας, ο οποίος είναι και φαντάρος τώρα, είναι τρομερός ζωγράφος. Βλέπουμε τους πίνακες απέναντι, είπατε ότι είναι ενός παιδιού σας. Ναι, αυτός δεν είναι αυτός, μόνο να δει κι άλλους στους διαδρόμους πολλούς. Λοιπόν, και σκέφτομαι τώρα μετά από τις, θέλει αυτός εδώ στη Σχολή Καλλιτεχνών. Και για εδώ στη Σχολή Καλλιτεχνών οπωσδήποτε χρειάζεται μια προετοιμασία. Πρέπει να υπάρξει κάποιο φροντιστήριο για να είναι σίγουρος θα μπει. Και το οικονομικό είναι δυστυχώς το εμπόδιο. Έχω μια άλλη κόρη, η οποία μπορεί να γίνει μοντελίστ. Άνετο μοντελίστ. Και είναι και πολύ όμορφο κορίτσι. Εγώ, σαν πατέρας, με 9 παιδιά, λέω το εξής. Και δεν θέλω ήκτο. Πρώτα-πρώτα δεν θέλω ήκτο κανενός. Δεν τον θέλω. Το ανεπεχθάνομαι πολύ. Τι θέλω εγώ, δηλαδή? Σαν ένας πατέρας, ο οποίος θα στείλει και τα 9 παιδιά, δεδομένου ότι και γυναίκες πάνε στο στρατό τώρα. Και 9 παιδιά πάνε στο στρατό. Λοιπόν, τι θέλω? Θέλω η πολιτεία να προσέξει αυτούς που λέγονται πολύτεχνοι, τουλάχιστον αυτούς που έχουν πάνω από 4 παιδιά. Πάνω από 4, για να μην πω 8. Θα βάλω 8, γιατί το 8 είναι πιο καλό νούμερο, και θα τους πει τι σου λείπει, να ψάξει να βρει η πολιτεία ποιοι στερούνται τουλάχιστον ενός στοιχειώδους πράγματος, της κατοικίας, ρε παιδί. Δώσ' τους ένα δάνειο άτοκο. Και δώσουν να πάρουν να βάλουν τα παιδιά τους μέσα, όμορφα, νοικοκυρεμένα. Είναι κρίμα τώρα, μέσα σε ένα δωμάτιο να μένουν 4 παιδιά. Είναι κρίμα, δεν είναι? Το σπίτι αυτό έχει 2 δωμάτια, έχει το σαλόνι και η κουζίνα. Και εδώ μέσα μεγαλώσαν 9 παιδιά, ο ένας πάνω στον άλλο. Από τη μια μεριά λέμε ότι το δημογραφικό πρόβλημα μετά από 20-30 χρόνια θα είναι η Ελλάδα χώρα των γερόντων και ουσιαστικώς θα υπάρχουν Τούρκοι από τη μια πλευρά και την άλλη θα είναι τώρα οι Σκοπιανοί. Γιατί και αυτοί το ίδιο, μην νομίζετε. 25 παιδιά ο ένας κάνει. Σε 30 χρόνια η Ελλάδα θα είναι χώρα των γερόντων, η οποία θα γίνει 4 εκατομμύρια. Και από την άλλη λέμε. Πολύ το κλειδοβαριός. Και τι έγινε? Είναι σωστά πράγματα αυτά? Δηλαδή, εγώ από την πολιτεία δεν ζητάω τίποτα. Εγώ από την πολιτεία ζητάω να προσέξει αυτούς τους πολυτέχνους, οι οποίοι, όχι να δώσει ένα πολύτεχνο ο οποίος είναι αλκοολικός, είναι αλήτης, είναι εξευτελισμένος, δεν προσέχει τα παιδιά του, να ψάξει να βρει ανθρώπους σωστούς, οι οποίοι ενδιαφέρονται για την οικογένειά τους. Και να τους προσέξει. Ευχόμαστε όλα να πάνε καλά για σας, κύριε Τουλγερίδη, και επιμένω στη λέξη. Καλό κουράγιο. Έτσι αλλιώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά εγώ έχω την γνώμη ότι το κουράγιο προέρχεται από μένα θα πω. Ναι, εσείς θα βρείτε. Εσείς να βρείτε αυτό το κουράγιο που σας χρειάζεται πραγματικά, γιατί έχετε πολλά δύσκολα χρόνια ακόμα μπροστά σας. Οπωσδήποτε έχω πολλά δύσκολα χρόνια. Εδώ υπάρχει στο νομό Σερών, για τις Σέρρες πάντα, και στο νομό Σερών, υπάρχει μια κοινωνική πρόνοια, δεν υπάρχει? Υπάρχει. Δεν παίρνετε από εκεί κάποιο βοήθημα? Δεν θέλω ούτε να με πλησιάσω. Λοιπόν, γιατί? Είχαν μάθει, εγώ εκκίνησα την ιστορία, αλλά αθέατα βέβαια, και είχε έρθει, θυμάμαι χαρακτηριστικά μια φορά, κάποια κυρία Τσάνελη. Κάτσε και μπήκε μέσα. Χτύπησε την πόρτα για να μπει μέσα.
Τότε η δάση ήταν ρεματικοτάτη ήταν. Γιατί τα παιδιά ήταν πολύ μικρά. Σκεφτείτε, αυτό ήταν περίπου 2 ετών, ενώ περίπου 2 ετών, αυτός ήταν 3, οι άλλοι ήταν 4 και όλα ήταν γύρω στα 17 και κάτω. Λοιπόν, το σπίτι το βλέπετε πως είναι, έτσι μάνα. Δηλαδή δεν είναι μόνο αυτό έτσι, και όπου θα πας έτσι είναι. Λοιπόν, μόλις μπήκε μέσα, λέω εδώ μέσα μένουν 9 παιδιά. Λέω περάστε, καθίστε, κάθισε εκεί. Μου λέει είμαι από την κοινωνική πρόνοια, λέω με τσάπες και τα λοιπά. Λέω ορίστε τι θέλετε. Ήθελα να πάρω μερικά στοιχεία για να δω πώς ζείτε, τι κάνει και τα λοιπά. Αλλά από ό,τι βλέπω μου λέει είστε τέλειος. Λέω τέλειος κατά φαντασία. Τους λέω αλλά δεν έχω πρόβλημα, δεν βαριέστε, χάρη ο κόσμος. Δηλαδή δεν μ' αρέσει να κάνω τον κακομοίρη, δεν θέλω μωρέ. Τα πετσετάκια τώρα που τα βλέπω κύριε Τουλκερίδη, ποιος τα σιδερώνει, ποιος τα πλένει? Αυτά τα κορίτσια δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Οι κόρες. Μπαίνω στο πλυντήριο και τα κορίτσια σιδερώνουν. Έχω 3 κορίτσια έχω. Μάλιστα, έτσι εξηγείται ότι υπάρχει και μία τάξη. Έχω και 3 κορίτσια. Είναι τα αγόρια είναι 6 και τα κορίτσια είναι 3. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Τουλκερίδη. Ελπίζω κάποιοι να ακούσαν τα παράπονά σας, κάποιοι να παραδειγματιστήκανε από εσάς. Όχι, δεν είμαστε στον αέρα ακόμη. Κάποιοι να... Εγώ σας είπα, για το μόνο που έχω, αυτό το πρόβλημα έχω. Και ότι πρέπει αυτούς τους πολυτέχνους που ενδιαφέρονται για την οικογένεια τους πραγματικά και έχουν παιδιά ταλέντα, τα οποία και δεν νομίζω ότι είμαι μόνος, πρέπει να υπάρχουν κι άλλοι. Και τους στερεί το οικονομικό, την χαρά της ανάπτυξης των παιδιών του, το πρέπει να το προσέξει πολύ. Είναι κρίμα δηλαδή. Τώρα γιατί εγώ αυτόν τον άνθρωπο να τον σταματήσω, δεν είναι κρίμα? Δηλαδή δεν θα το σταματήσω, είμαι σίγουρος. Δηλαδή θα προσπαθήσω να στερήσω από αυτά εδώ κάτι άλλο, αυτό τον προωθήσω, δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτά μας είπε ο κύριος Αλκιβιάδης Τουλκερίδης, ο οποίος είναι ένας πολύτεκνος πατέρας και όχι μητέρα. Και αν επέλεξα αυτό το ρεπορτάζ σήμερα ήταν για να αποδείξω ότι εμείς οι γυναίκες δεν έχουμε καμία προκατάληψη με τους άντρες. Ότι θεωρούμε, και είναι φυσικό άλλωστε, γιατί άλλο, να μην μπορούν να κάνουν και αυτοί ό,τι κάνουμε και εμείς. Αλλά θέλουμε να θεωρήσουν οι άντρες ότι και εμείς μπορούμε να κάνουμε ό,τι και αυτοί. Έστω και να έχουμε μυϊκή διαφορά. Και αφορμή παίρνω από ένα τηλεφώνημα που με ειδοποίησαν από μέσα ότι δεχτήκαμε και κάποιος τηλεθεατής δηλώνει και λέει ότι αν οι γυναίκες δεν προτιμώνται στις δουλειές δεν είναι γιατί έχουν τις εγκυμοσύνες και όλα αυτά τα προβλήματα, αλλά γιατί δεν έχουν μυϊκή δύναμη. Και μάλιστα είπε ότι αν έχουμε την ικανότητα και την ισότητα αυτή που ζητούμε, να πάμε να δουλέψουμε στα γιαφιά, να δουλέψουμε σε δουλειές δύσκολες που δεν μπορούμε να τις κάνουμε εμείς λόγω μυϊκής δύναμης. Βέβαια, αυτό είναι ένα θέμα προς συζήτηση. Να αρχίσουμε από την Αγγελική που την έχουμε ξεχάσει. Τι έχεις να πεις για αυτή τη μυϊκή δύναμη που δεν έχουμε, Αγγελική? Για τη μυϊκή δύναμη που δεν θα μιλήσω πρώτα εγώ. Θα μιλήσω πρώτα για τη μυϊκή δύναμη που έχουν οι άνδρες. Οπωσδήποτε αυτό είναι ένα φυσικό χάρισμα. Αλλά πιστεύω ότι δεν είναι και το μοναδικό πλεονέκτημα του ανθρώπου και το πιο ουσιώδες πλεονέκτημα ενός ανθρώπου. Ουσία δεν έχει τόσο πολύ η μυϊκή δύναμη, η πνευματική δύναμη έχει ουσία. Κάθε άνθρωπος έχει μια πνευματική δύναμη και όταν λέω πνευματική δύναμη εννοώ νοημοσύνη, το να είναι μια δυναμική προσωπικότητα και μπορεί με αυτόν τον τρόπο να επιβληθεί, να καταξιωθεί στο χώρο του, να εργαστεί με ζήλο, με πάθος, να δημιουργήσει και την οικογένεια για τη γυναίκα, γιατί όχι, μπορεί και μια καριέρα καλή να σταθεί και να σταθεί μια γυναίκα καλή και ως μητέρα, να συνδυάσει δηλαδή και τα δύο. Οι άνδρες συχνά τον όρο μυϊκή δύναμη τον βάζουν μπροστά και πιστεύω ότι θέλουν να παριστάνουν τους δανειτούς. Όντως υπάρχει αυτή η βιολογική διαφορά ανάμεσα στις γυναίκες, αλλά δεν είναι τόσο ουσιώδης για μένα. Η ουσία έχει το μυαλό, ας το πούμε καλύτερα έτσι. Τώρα για το εάν θα μπορούν να δουλέψουν οι γυναίκες σε γιαπιά, έχει επικρατήσει ας πούμε μία αντίληψη ότι μερικές δουλειές είναι καθαρά ανδρικές, άλλες δουλειές είναι καθαρά γυναικείες. Προσωπικά πιστεύω ότι δεν υπάρχουν καθαρά γυναικείες και ανδρικές δουλειές. Ούτε και η στρατιωτική θητεία. Θα σε διακόψω, Αγγελική, είναι τελικά θέμα εξάσκησης.
αν δουλεύαμε στα γιατριά, αν ξεκινούσαμε αύριο το πρωί, που νομίζω ότι μπορούμε, θα είχε φτιαχτεί έτσι το σώμα μας, θα είχε γυμναστεί, που θα είχε εξοικειωθεί με αυτή τη δουλειά σε λίγο καιρό και θα μπορούσαμε σιγά σιγά, όχι από την αρχή, δηλαδή ένα γυναικείο σώμα να προσαρμοστεί και να φτάσει ίσως όχι της απόδοσης ενός άντρα, ναι, αλλά θα μπορούσε πάρα πολύ να πλησιάσει. Ναι, οπωσδήποτε. Θα μπορούσε μια γυναίκα να εργαστεί. Ας πούμε, παλιά θεωρούνταν το επάγγελμα του ταξιτζή αποκλειστικά ανδρικό. Γιατί όχι, και οι γυναίκες οδηγοί υπάρχουν, οι οποίες είναι πάρα πολύ καλές. Και το επάγγελμα του γραμματέα το θεωρούσαν αποκλειστικά γυναικείο και ο άντρας μπορεί να είναι εξίσου ένας πάρα πολύ καλός γραμματέας. Εγώ θα ήθελα να πω το εξής. Αυτή η νοοτροπία που έχει μείνει στους άνδρες να θεωρούν ορισμένα φυσικά χαρίσματά τους και να τα προβάλλουν συνέχεια αυτά, να τα θεωρούν πιο σημαντικά και να τα προβάλλουν αυτά συνέχεια, είναι μια ανατολίτικη, ας πούμε, συνήθεια. Σκοπός τώρα είναι να συνεργαστούν τα δύο φύλλα μεταξύ τους. Το ένα άλλωστε είναι στη φύση για να συμπληρώνει το άλλο και μόνο έτσι θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε στην κοινωνία, να μιλάμε για πραγματική ισοτιμία. Όσο τώρα για τη γυναίκα, οπωσδήποτε χρειάζεται πολύ αγώνα η γυναίκα. Έχει μεν συνταγματικά και νομικά όλα την καθιστούν ισότιμη με τον άνδρα, αλλά οπωσδήποτε και η ίδια πρέπει να αγωνιστεί, να υπερνικήσει αυτές τις προκαταλήψεις, αλλά και να προσπαθήσει να καταξιωθεί η ίδια με προσωπικό αγώνα. Γιατί όπως και να το κάνουμε, στην Ελλάδα και γενικά, σε γενικό επίπεδο, επικρατεί μια αντίληψη κατά των γυναικών. Μάλιστα. Γιώργο, εσύ τι έχεις να πεις για τη μυϊκή δύναμη? Είναι αυτό που σας χαρακτηρίζει δηλαδή και σας κάνει τους ισχυρούς? Με την Αγγελική που λέει ότι η μυϊκή δύναμη είναι ένα χάρισμα του άνδρος, αλλά θα αναφερόμαστε στο γεγονός ότι οι άντρες χρησιμοποιούν αυτό το πρόσχημα, το έλεγα, για να δείξουν τη διαφορά που υπάρχει μεταξύ του άνδρος και της γυναίκας. Γιατί όταν η γυναίκα σήμερα έχει καταφέρει να φτάσει να είναι ισότιμη με τον άνδρα και η ισότητα δηλαδή να έχει φτάσει στο τέλειο, ο άντρας, επειδή δεν βρίσκει άλλο πρόσχημα για να δηλώσει την διαφορά μεταξύ του ανδρός και της γυναικός, δηλώνει ότι η μυϊκή δύναμη είναι ένα γεγονός το οποίο δείχνει στον άντρα την ανωτερότητα και τη δύναμη που έχει απέναντι στη γυναίκα. Και αυτό δηλαδή το πρόσχημα το χρησιμοποιούν περισσότερο οι άντρες αυταρχικοί, οι οποίοι δηλαδή θέλουν να υποτάσσουν τις γυναίκες μπροστά τους. Τελικά η δύναμη είναι στο μυαλό, πιστεύω εγώ. Και Σοφία, εσύ τι λες? Και αυτό είναι, έχουμε μπει σε μια διαδικασία, τελειώνοντας, ας πούμε, τις θέσεις σας και τις απόψεις σας, το διατάφτα. Ναι. Πιστεύω ότι ο κάθε ένας, ο κάθε άνδρας έχει μια διαφορετική νοοτροπία όσο αφορά τη μυϊκή δύναμη. Δηλαδή, είναι αναλόγως με την παιδεία που του παρήχθηκε. Δηλαδή, όχι μόνο, όταν λέω παιδεία εννοώ την ανατροπή από την οικογένεια, αλλά και την μόρφωση στο σχολείο. Κάποιοι νομίζουν ότι η μυϊκή δύναμη μπορεί να τους ανεβάσει πιο πάνω από τη γυναίκα. Κάποιοι άλλοι όμως δεν θεωρούν ότι αυτό είναι κάτι που μπορεί να ξεχωρίσει τα δύο φύλλα. Και πιστεύω ότι είναι, όπως είπαμε, ένα χάρισμα του ανδρός η μυϊκή δύναμη, όπως πιστεύω φυσικά υπάρχουν πάρα πολλά χαρίσματα και από τη γυναικεία πλευρά. Κυρία Ιμανίδου, έχει η λέξη οικογένεια. Τι ρόλο παίζει η οικογένεια στην ανατροφή των δύο φύλων? Αν θέλουμε να έρθει η ισότητα έτσι όπως ακριβώς την εννοούμε, η ουσιαστική, πρέπει να ξεκινήσει, κατά την άποψή μου, από την οικογένεια και από την παιδεία. Από την οικογένεια το παιδί θα μεγαλώσει ίδια το αγόρι με το κορίτσι. Όχι, αυτό είναι κορίτσι και θα κάνει αυτά τα πράγματα και αυτό είναι αγόρι και θα κάνει αυτά. Από εκεί πολλές φορές ξεκινά ο διαχωρισμός. Από εκεί δίδονται ορισμένα ερίσματα στον άνδρα να αναπτυχθεί διαφορετικά, να έχει διαφορετικές θέσεις και μετά όταν βγει είναι αργά για να αλλάξει τις θέσεις του αυτές. Και από την παιδεία, από τα σχολεία. Δεν ξέρω, στα βιβλία υπάρχει, ας το πούμε... Ναι, μου δώσατε το ερέθισμα τώρα και θα αναφερθώ της Τρίτης Λυκείου, το βιβλίο «Το θέματα χριστιανικής ηθικής». Δεν αναφέραμε καθόλου τι θέση έχει η θρησκεία μας στην αυτή των δύο φύλων. Και λέει, διαφορά και ισοτιμία. Χαρακτηρίζοντας τους άντρες και τις γυναίκες ως δύο φύλλα, επισημαίνουμε εξ αρχής τη διαφορά τους. Μια διαφορά που δεν περιορίζεται στη σωματική τους διάπλαση, αλλά επεκτείνεται και στο ψυχικό κόσμο. Η διαφορά αυτή δεν προσβάλλει την ισοτιμία των δύο φύλων, αλλά συμβάλλει στην αμοιβαία συμπλήρωση και την αρμονική ένωσή τους.
Η ισότιμη ιδιαιτερότητα συνεπάγεται τη δυνατότητα συνεργασίας και αλληλοσυμπλήρωσης, ενώ η ισοπεδωτική ομοιότητα ακυρώνει τη δυνατότητα αυτή και δημιουργεί τις προϋποθέσεις για την εμφάνιση αντιθέσεων κλπ. Η Εκκλησία διακήρυξε εξ αρχής την ισοτιμία των δύο φύλων. Ουκ ένι άρσεν και φίλοι, πάντες γάρ ημείς, εις έστε εν Χριστώ Ιησού. Γαλιλαίος 3, 28 κλπ. Για να μην παραβλέψουμε και τη θέση της Εκκλησίας, σε αυτό που λέγεται ισοτιμία, με την εμφάνιση του χριστιανισμού, άρχισε ο ρόλος της γυναίκας να είναι σαφώς καλύτερος. Και είδαμε από τα πρώτα χρόνια οι γυναίκες, οι πρώτες χριστιανές, βγήκαν έξω και μαρτύρησαν. Για να τις πιάσουν, για να τις τυραννίσουν, θα πει ότι βγήκαν έξω. Έκαναν κάτι που ήταν αντίθετο στο πνεύμα της εποχής και έτσι τις επεσήμαναν. Εάν καθόντουσαν κλεισμένες μέσα στο σπίτι τους, δεν θα συνέβαινε αυτό. Και άλλο μήνυμα. Όχι, βλέπω ότι οι άντρες επιμένουν. Τελικά έχω την εντύπωση ότι πιο πολλοί άντρες μας παρακολουθούν παρά γυναίκες. Όλα τα μηνύματα από μέσα μου είναι από άντρες. Ποιος θα σηκώσει, λέει, το σακί, αν είναι δυνατόν. Ποιος θα προσφέρει παραγωγή. Δεν μπαίνει θέμα νοημοσύνης. Δηλαδή, για να σηκώσουμε το σακί, μα ακριβώς η νοημοσύνη έφτασε εκεί, πια το σακί το σηκώνει και ένα μηχάνημα. Ναι, σας ακούω. Κοιτάξτε, εγώ θέλω να απαντήσω στο κύριο, αφού είπατε ότι είναι άντρας, ότι οι άντρες δεν θέλουν το ίδιο. Η γυναίκα μπορεί να μην σηκώσει το σακί, αλλά υπάρχουν, εγώ θα το αναφέρω ένα παράδειγμα. Υπάρχει μια γυναίκα, ξένη προσωπικότητα, η οποία δεν σήκωσε σακί, σήκωσε μια ολόκληρη Αγγλία επί 12 χρόνια στα χέρια της. Η Μάργαρετ Θάτσερ. Υπήρξε πρωθυπουργός της Αγγλίας, ξέρουμε όλοι πολύ καλά το έργο της, είναι πασίγνωστη. Πιστεύω να τη γνωρίζει και αυτός ο κύριος, να γνωρίζει και το έργο της, καταξιώθηκε. Να το αναφέρω και άλλες προσωπικότητες και όχι μόνο πολιτικές. Πολλές γυναίκες και πιστεύω, Αγγελική, ότι το 2000 πολλές γυναίκες θα σηκώνουν τις μοίρες αυτού του πλανήτη. Άλλωστε λένε ότι το 2000 μας ανήκει, έτσι αλλιώς, εμάς τις γυναίκες. Αυτό το κάνουν οι ακροατές. Να το εντοπίσουμε και σε αυτό. Ναι, εγώ δεν νομίζω ότι... ξέρω γυναίκες που σηκώνουν και σακιά και δεν είναι μονάχα αυτό. Λένε για τις... Το κάνουμε. Δεν έχετε δει αγρότησες να σηκώνουν σακιά, να φορτώνουν, να ξεφορτώνουν. Στα παλιότερα χρόνια στο σημείο αυτό θα πω ότι έχουμε ετοιμάσει ένα ρεπορτάζ για το τέλος, έτσι, μουσικό, με τις γυναίκες σε διάφορους ρόλους, από τους πιο απλούς ως τους πιο δύσκολους. Υπάρχουν γυναίκες που οδηγούν τρακτέρ, που οργώνουν. Και να μην αναφερθούμε παλιά στη γυναίκα αγρότησα που γεννούσε μέσα στα χωράφια, πράγματα που οι άντρες ούτε μία μέρα θα τα αντέχαν οργανικά. Μία μέρα οργανικά δεν θα άντεχε ένας άντρας να γενοβολάει μέσα στα χωράφια με εκείνες τις συνθήκες, θα έχει πεθάνει. Μια γυναίκα αντέχει όμως. Και παρόλα αυτά και σακιά σηκώνουνε και βάρη σηκώνουνε και απ' όλα. Ναι. Γιατί δεν έχουμε δει ως τώρα μια γυναίκα η οποία θα δουλεύει σε οικοδομή και θα σηκώνει τενεκέ από τον πρώτο όροφο μέχρι τον πέμπτο με τα χέρια και από τις σκάλες. Τώρα... με τα χέρια. Οπωσδήποτε. Πήγαινα σε μια οικοδομή και δεν... Ούτε οι άντρες. Ούτε οι άντρες. Δεν τους εμπιστεύω. Κώστα. Πολύ το καταλαβαίνω της ισότητας. Ναι, δεν είναι. Αναφέρθηκε ο κύριος που πήρε τηλέφωνο σε ένα σακί. Εγώ θα του φέρω ένα τενεκέ. Ναι, και τι σημασία έχει. Δεν το σηκώνει η γυναίκα. Και τι έγινε. Σημαίνει ότι είναι κατώτερη και είναι ανώτερος ο άντρας που σηκώνει το σακί. Δεν πιστεύω ότι... Ότι μπορούμε και να κάνουμε να δουλέψουμε σε οικοδομή. Γιατί δεν δουλεύετε. Είναι αυτό. Οι φεμινίστριες, εγώ δεν είμαι φεμινίστρια, το ξεκαθαρίζω αυτό. Εγώ δεν θέλω να ξεπεράσω τους άντρες. Εγώ θέλω να βαδίζω δίπλα τους. Οι φεμινίστριες ισχυριζόταν παλιά ότι η μυϊκή δύναμη είναι αυτό που από τους αιώνες, των αιώνων, από πάντα, ο άντρας συνηθισμένος να κάνει αυτή τη δουλειά, έγινε και η διάπλαση του σώματός του τέτοια. Αν και οι γυναίκες στο ξεκίνημα αυτού του κόσμου ξεκινούσαν με βαριά πράγματα, θα είχαμε εμείς αυτό το σώμα και όχι άντρες. Δηλαδή αιτιολογείται και επιστημονικά. Όχι, δεν θα τον αλλάξουμε. Απλά έχει προχωρήσει τόσο πολύ και η τεχνολογία που δεν νομίζω ότι και πολλοί άντρες πια σηκώνουν τσουβάλια ή δουλεύουν στις οικοδομές. Και γιατί, επειδή μπορεί να σηκώσει κάτι, σημαίνει ότι πρέπει να έχει τον πρώτο ρόλο και είναι ανώτερος και είναι κατά της ισότητας αυτό. Δεν υπάρχουν γυναίκες αυτή τη στιγμή που μυϊκά είναι πολύ πιο ισχυρές από ορισμένους άντρες. Αυτό δεν αλλάζει τίποτε. Νομίζω ότι έχουμε κολλήσει στο σημείο αν ο άνδρας είναι πιο δυνατός και αν αυτό είναι καθοριστικό. Νομίζω ότι αυτό δεν χρειάζεται να το συζητάμε καν. Λοιπόν, το θέμα είναι αλλού. Ξεπερνάμε το σημείο αυτό γιατί τελικά θεωρώ ότι πάλι χρησιμοποιούμαστε από τους άντρες.
Με 2-3 τηλεφωνήματα που ρίξαν μέσα, παίζουμε στο δικό τους γήπεδο. Λοιπόν, για σήμερα δεν θα τους κάνουμε τη χάρη και συγχωρέστε μου, παιδιά. Λοιπόν, τελειώνοντας αυτή την εκπομπή... 3 μηνύματα από άνδρες. Ναι, κυρία Ιμανίδου, τελειώνοντας, γιατί ήδη με ειδοποιούν ότι έχουμε φύγει πολύ από το χρόνο, έχουμε και ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα για να κλείσουμε αυτή την εκπομπή. Έχουμε ετοιμάσει, το οποίο θα κρατήσει και αυτό κάποιο χρόνο. Θα ήθελα να μου πείτε, σαν πρόεδρος του Λυκείου Ελληνίδων, σαν γυναίκα, σαν μητέρα, αυτή η σημερινή μέρα τι σημαίνει για σας? Κοιτάξτε, τα είπαμε και πιο πριν, ότι δεν σημαίνει και για μένα το να βγούμε να γλεντήσουμε ή ξέρω εγώ να συγκεντρωθούμε για να περάσουμε κάπως ψυχαγωγικά τη μέρα. Αφού έτσι κι αλλιώς για μένα δεν χρειαζόταν και να οριστεί να γιορτάζεται. Τι να γιορτάζουμε? Θέμα αγώνα είναι, θέμα του τι σκεπτόμαστε, το τι θέλουμε να κάνουμε είναι και όχι το πώς θα γιορτάσουμε. Αλλά αφού καθιερώθηκε αυτή η μέρα, θα έλεγα να την έχουμε σαν μέρα περισυλλογής, σαν μέρα απολογισμού τι έγινε, σαν μέρα νέων στόχων, για να δούμε τι δεν έγινε, επιμερισμού ευθυνών, γιατί φταίνουν οι άνδρες και γιατί φταίνουν οι γυναίκες. Και πώς μπορούμε να τραβήξουμε μπροστά, να ολοκληρώσουμε το δικαίωμα που το έχουμε. Μάλιστα. Παιδιά, κάποιος που θεωρεί ότι αδικήθηκε ως προς το λόγο, που θέλει να πει κάτι ακόμη, τελειώνοντας αυτή την εκπομπή. Να πω κάτι? Ναι. Ελεύθερα. Νομίζω ότι ο άνδρας, μια και κουράζεται περισσότερο ως προς το σώμα, είναι λογικό να θέλει να έχει ορισμένες μεγαλύτερες απαιτήσεις από τη γυναίκα. Από την άλλη, η γυναίκα. Δεν κουράζεται, παιδιά, περισσότερο στο σώμα ο άνδρας. Η γυναίκα κουράζεται περισσότερο στο σώμα. Ίσως τρέχει πιο πολύ. Έχετε κάνει μια μέρα το ωράριο μιας νοικοκυράς. Που αυτό είναι πέρα από οτιδήποτε άλλο μπορεί να κάνει μια γυναίκα. Ξέρετε, εγώ γυρνώντας στο σπίτι τι θα βρω και πόσα άλλα πρέπει να κάνω πέρα από αυτές τις ώρες που εργάστηκα εδώ ή κάπου αλλού. Οπωσδήποτε θα κάνετε αυτά που λέτε. Δεν είναι σωματική κούραση να καθαρίζεις ένα σπίτι, το να τεινάζεις, να σκουπίζεις, να πλένεις, να σιδερώνεις. Έχετε ισότητα, ας πούμε, μέσα στο σπίτι, γιατί δεν μοιράζετε τις ευθύνες σας με τον άντρα σας. Γιατί δεν μοιράζετε τις δουλειές σας. Περνάμε σε προσωπικό επίπεδο. Εγώ ενδεχομένως και να το έχω κάνει. Ναι, θέλω να το έφερα σαν ένα παράδειγμα. Εγώ προσωπικά έχω πετύχει σε ένα βαθμό ικανοποιητικό και όχι γιατί το και πάσχησα ιδιαίτερα, ίσως γιατί μου είχε ένας καλός σύντροφος. Λόγω τιμής. Ναι, λόγω τιμής. Βέβαια έχω ένα δύσκολο γιο, αλλά το παλεύω και αυτό. Λέω ότι είναι λόγω εφηβείας που αντιδρά ακόμα. Όταν είπα ότι ο άνδρας κουράζεται περισσότερο, ήθελα να πω ότι από την άποψη ότι ο άνδρας αγωνίζεται για κάτι, ας πούμε για να φέρει χρήματα στο σπίτι, για να κάνει ορισμένα πράγματα. Ναι. Ενώ η γυναίκα θα ασχοληθεί στο νοικοκυριό, αλλά πέρα από αυτό, όσο δύσκολη κάνει αυτή η δουλειά, δεν αγχώνεται αν θα καταφέρει να κερδίσει τον επιούσιο. Νομίζω ότι αυτό άρχισε από τη στιγμή που άρχισε να εργάζεται και η γυναίκα. Ως προς αυτό, εντάξει. Τελικά, αυτό που πετύχαμε την ισότητα κορίτσια και θα το γευτείτε πολύ σύντομα είναι να φορτωθούμε 2 δουλειές αντί μία που είχαμε. Αυτό είναι από ταμείων. Επίσης, από ταμείων θα είχαμε πάρα πολλά να κουβεντιάσουμε και να συζητήσουμε. Είναι ένα θέμα ανεξάντλητο ότι αυτή η ισότητα έφερε κάποια άλλα άσχημα αποτελέσματα, έφερε την υπογεννητικότητα. Είναι αυτό που η γυναίκα πια δεν μπορεί να κάνει τα παιδιά που έφτιαχνε. Γύρω από το θέμα αυτό έχουμε πολλά να συζητήσουμε. Αλλά πάνω απ' όλα πρέπει να προτρέψουμε και στις γυναίκες αυτές που αύριο θα μεγαλώσουν τα παιδιά τους να μην κάνουν το διαχωρισμό. Ναι. Από αυτές θα ξεκινήσει. Είναι δύσκολος ο ρόλος μιας γυναίκας που μεγαλώνει μια κόρη και ένα γιο. Και να αφήσουν να τα μεγαλώνουν μαζί. Μην ζητήσουν την αποκλειστικότητα στο μεγάλωμα των παιδιών. Κάτι τελευταίο θα ήθελα να πω. Ναι. Αξίζει τελικά να αγωνιστείτε για την ισότητα και να παραμερίσουμε κάποια άλλα πράγματα που ίσως να είναι εις βάρος μας και εις βάρος σας. Είπε η κυρία Δέσποινα ότι η υπογεννητικότητα και αναφέρει και άλλα πράγματα τα οποία είναι μείον. Εις βάρος όλων είναι η υπογεννητικότητα. Εάν αποφασίσουν να μεγαλώσουν και οι δύο γονείς τα παιδιά, θα κάνουν περισσότερα παιδιά. Το είπε η κυρία Δέσποινα σαν μείον των γυναικών. Όχι, δεν είναι μείον των γυναικών. Γενικά μίλησε. Γενικά αξίζει να έχουμε τόσα μείον για ένα σεν. Δεν έχουμε μείον. Δεν έχουμε μείον. Δεν προτείνω τίποτα. Έτσι πως το λες είναι σαν να προτείνεις κάτι. Το πρόβλημα της υπογεννητικότητας δεν φταίνε μονάχα οι γυναίκες που πήγανε να εργαστούν. Ίσα ίσα η οικονομική ανεξαρτησία βοήθησε τις γυναίκες στο να αποκτήσουν και τα δικαιώματά τους. Στο να καταξιωθεί μια γυναίκα στην εργασία της, να βγει από τους 4 τοίχους, μέχρι πριν λίγα χρόνια δεν είχαν καν ούτε δικαίωμα ψήφου. Ίσα ίσα το 52 κατοχυρώνεται νομικά το δικαίωμα ψήφου στη γυναίκα. Γιατί? Αλλά εγώ θέλω να πω ότι η οικονομική ανεξαρτησία της γυναίκας
τη βοήθησε στο να βγει από το σπίτι, να συνάψει καινούργιες σχέσεις, να αρχίζει και αυτή να είναι ενεργό, υπεύθυνο μέλος της κοινωνίας. Το να παραλείψει τα παιδιά της. Όχι να παραλείψει τα παιδιά της. Είναι η μοναδική. Εγώ σε παρέλειψε η μάνα. Επιτρέψτε μου λίγο αυτό που λέει να παραλείψει τα παιδιά της, για να πω ότι ποτέ μια μητέρα, μια γυναίκα δεν θα προτιμήσει μια καλύτερη επαγγελματική καριέρα σε βάρος της ανατροφής και της αγωγής του παιδιού της. Αυτό είναι σίγουρο. Εγώ το πιστεύω πάρα πολύ. Αλλά έκαμε ένα ρεπορτάζ. Και σίγουρα μεγαλύτερη σημασία έχει η ποιότητα της ανατροφής. Παρά η ποσότητα, δηλαδή καλύτερα να δώσω στα παιδιά μου 2 ώρες γεμάτες περιεκτικές, παρά μια γυναίκα κουρασμένη, θλιμμένη, απογοητευμένη. 2 ώρες περιεκτικότητα στα παιδιά. Παραπάνω. Εγώ νομίζω ότι η μητέρα όσο και εργαζόμενη θα δώσει 2 ώρες. Είναι και συχνά γυναίκες θυσιάζουν, Γιώργο, την καριέρα τους για την οικογένειά τους. τους. Το παιδιό τους κάποια χρονικά διαστήματα. Βέβαια, η συζήτηση, είπαμε, δεν τελειώνει. Παιδιά, επιτρέψτε μου, ήδη είχαμε τηλεφώνημα από το Κιλκής. Κάποιος άνδρας πάλι, τι πάθαμε, κυρία Ιμανίδου, λέει ότι όλη η συζήτηση υποβιβάζει εμάς τις γυναίκες. Εγώ δεν το θεωρώ αυτό και δεν θα συμφωνήσω μαζί του. Υποβιβάζει με την έννοια ότι δείχνουμε τελικά εμείς οι γυναίκες ότι έχουμε κάποιο πρόβλημα. Εγώ δεν θα διαφωνήσω ως προς αυτό, ότι σίγουρα έχουμε κάποιο πρόβλημα. Έχουμε πρόβλημα με την έννοια ότι σίγουρα τα πράγματα δεν είναι αυτά που θα έπρεπε να είναι. Και βλέπετε η κυρία Ιμανίδου τελικά πόσο δίκιο είχα να καλέσω νέα παιδιά. Άλλαξε η νοοτροπία. Δεν νομίζω ότι άλλαξε πολύ. Όχι απόλυτα, δυστυχώς. Και εγώ περίμενα ότι οι νέοι θα είχαν διαφορετική άποψη. Γι' αυτό ήθελα μεικτό πρώτη. Ναι, μου έκανε εντύπωση. Εμένα δεν μου έκανε ίσως γιατί έχω ένα γιο μες στο σπίτι. Και το ζω καθημερινά. Και θεωρώ ότι πασχίζω πάρα πολύ ως προς την ισότητα. Να το κάνω πράξη μες στο σπίτι με αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ. Δηλαδή πάλι πρέπει να σκομποθούμε οι γυναίκες. Αντιστέκονται οι άνδρες. Πάλι πρέπει να σκομποθούμε να αλλάξουμε την νοοτροπία των ανδρών. Ναι, πάλι εμείς πρέπει να παλέψουμε. Πάλι εσείς κορίτσια, στις οικογένειες. Αυτό δεν σημαίνει, δεν θέλω να σας κατηγορήσω, παιδιά, ότι δεν σέβεστε και δεν εκτιμάτε τις γυναίκες. Αλλά είναι μια νοοτροπία χρόνων. Είναι ένα πρόβλημα. Είναι η μικρή διαφορά και οι μεγάλες τις συνέπειες, όπως λέγαν παλιά οι φεμινίστριες. Μπορούμε να μιλάμε άλλες 5 ώρες. Εγώ σε αυτό το σημείο θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους. Θα ευχαριστήσω την Αγγελική, τον Γιώργο, τον Δήμο, τον Κωνσταντίνο, τη Σοφία, την Ξανθούλα, τη Μαρία και τη Μαρία με τη σειρά που σας έχω καταγράψει. Ήσασταν πολύ καλοί, είσαστε το μέλλον. Φροντίστε να φτιάξετε αυτή την κοινωνία, τις σχέσεις των 2 φύλων, που είναι το α και το ω της ζωής μας. Το αλάτι και το πιπέρι. Ναι, και οι μεγαλύτεροι πρέπει να βοηθήσουν τους νέους. Ναι, εμείς προσπαθούμε αρκετά. Να πω ότι η γυναίκα, έτσι, είναι οι λέξεις που θα ακούστηκαν από το πρωί πολύ και θα συνεχίσουν να ακούγονται μέχρι το βράδυ. Η γυναίκα είναι το θηλυκό του ανθρώπινου είδους, Homo sapiens. Η χειραφέτηση είναι η νομική πράξη με την οποία διακόπτονταν η πατρική εξουσία ή η επιτροπή πάνω στο ανήλικο παιδί. Και φεμινισμός είναι το ιδεολογικό κίνημα που, θεωρώντας δεδομένη την ισότητα των 2 φύλων, υποστηρίζει τη χειραφέτηση της γυναίκας και την εξίσωσή της με τον άνδρα σε όλα τα πεδία της κοινωνικο-οικονομικής και πολιτικής ζωής με σκοπό τη βελτίωση της κοινωνίας. Πρώτη φεμινίστρια, να το πούμε αυτό, είναι η Ολέμπ Ντεγκούζ, καρατομήθηκε με διαταγή του Ροβεσπιέρου το 1789 και να τονίσουμε ακόμα ότι ο Ροβεσπιέρος ήταν και αντιμοναρχικός. Δικαίωμα ψήφου στην Ελλάδα το 1930 για τις δημοτικές εκλογές και τις κοινοτικές και το 1952, να το τονίσουμε αυτό, δεν απέχουμε πολύ από εκείνα τα χρόνια που πραγματικά ήταν πολύ μαύρα και δύσκολα για εμάς τις γυναίκες, αλλά σήμερα τα πράγματα σαφώς είναι καλύτερα. Και θα είχαμε να πούμε ότι σε πολλά σημεία έχουμε υπερκεράσει κάποια δικαιώματα και τους άνδρες. Είμαστε πολύ καλύτερα από αυτούς, σε πολύ λίγα. Αλλά μείναμε στα θεσμικά κυρίως, σε αυτά που είναι στην καθημερινή σχέση και στην καθημερινή τριβή των 2 φύλων. Πολλά λέω σήμερα, είμαι στο στοιχείο μου, έχω, ναι, με το φίλο μου έχει σχέση. Λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστώ πολύ. Κυρία Ιμανίδου, ευχαριστώ και εσάς. Θα κλείσουμε την εκπομπή με ένα ρεπορτάζ που ετοιμάσαμε, έτσι, ένα μίνι ντοκιμαντέρ με εικόνες. Και εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Αντώνη τον Παπαμιχαλάκη για την βοήθειά του ως προς το να εντοπίσουμε και να βρούμε όλες αυτές τις γυναίκες. Το έχουμε ντύσει μουσικά με τραγούδια φεμινιστικά, σε εισαγωγικά. Αυτό θα ήθελα να το παρακολουθήσετε. Θεωρούμε ότι κάναμε έτσι μια καλή, αρκετά καλή δουλειά.
Με αυτό θα κλείσουμε. Εγώ στο σημείο αυτό θα σας αφήσω. Θα πάω προς τα παιδιά. Να τα ευχαριστήσω και από κοντά. Μ' αρέσει που είμαι με την Ολέ. Και θα ήθελα με τις γυναίκες να κλείσουμε με μία λέξη. Που σήμερα ας μας επιτρέψουν και ας μας συγχωρήσουν. Να κρατήσω, δεν νιώθω. Ας μας συγχωρήσουν οι άντρες. Σήμερα θα τη φωνάξουμε τη λέξη, κυρία Μανίδου, μην νιώθετε μοναξικά, αν θέλετε φωνάξετε από εκεί. Λοιπόν, το βράδυ όμορφα, σεμνά, παράκληση από μένα, να διασκεδάσουμε με τις παρέες μας, αλλά ας μην δώσουμε δικαίωμα στους άντρες να λένε ότι να, αυτές είναι οι γυναίκες. Κατά τα άλλα, για αυτό που μας ανήκει, για αυτό που θα διεκδικήσουμε, που θα ψάχνουμε στο μέλλον, η λέξη είναι μία. Όλοι μαζί, αέρα. Λοιπόν, γεια σας από μένα, αέρα λοιπόν και να πέσει το ρεπορτάζ. Πατέρα Αφέντη να έχω ντροπή, Αφέντη δεν θέλω να έχω εραστεί, κι αφέντες αδέρφια να έχω γιατί, δούλα σε άντρες αφέντες φτάνει ντροπή. Να είσαι ο άντρας το θέλω πολύ, να νιώθω κοντά σου αγάπη στοργή. Μα να σ' ο αφέντης και δούλα σου εγώ, αυτό δεν το θέλω κι ας είναι να πεθαίνω λεπτό το λεπτό. Αιώνες τώρα που πονώ μα δεν το ομολογώ, μοιραίο βαθιά μου το γραφτό με σίδερο καυτό. Επάγγελμα, οικιακά, ασφάλιση, καμιά, κοινωνικά, ανδροκρατικά, μια ταπεινή δουλειά. Τα στόματα τα τρίχα το λένε ηρωνικά, τι λόγο στην παραγωγή έχει νοικοκυρά, τι λόγο στην παραγωγή έχει νοικοκυρά. Ντροπή μου μάθαν να μιλώ και να επαναστατώ, στον άντρα λόγο να γυρνώ είναι πολύ κακό. Επάγγελμα, οικιακά, ασφάλιση, καμιά, κοινωνικά, ανδροκρατικά, μια ταπεινή δουλειά. Δώσ' μου το χέρι να πάμε, άνθρωποι ήσυχοι δυο,